Καλησπέρα σε όλους. Από καλό Μάρτιο, με τέτοιες διακάδες, είμαστε ευτυχείς, ανησυχητικοί. Οπότε ξεκινάμε με κάτι ευχάριστο. Ο Μητροπολίτης Μεσογείας και Λατινικής έχει κάνει μια ανακοίνωση. Ενδιαφέρει πολύ την κυρία Τερζοπούλου και το είδα. Ξέρεις τι είναι? Α, βιάστηκες. Η ανακοίνωση λοιπόν από τη Μετρόπολη, είδατε καμιά φορά μπερδευόμαστε. Άλλος πάει στις εκκλησίες, άλλος θα έχει το θέμα τώρα. Κοινοποιεί λοιπόν ένα πρόγραμμα καινούργιο που κάνει, ένα διαγωνισμό μάλλον, για νέους ερευνητές και επιστήμονες, οι οποίοι θα αναπτύξουν επιχειρηματικές ιδέες που θα συνεισφέρουν στην αντιμετώπιση σύγχρονων προκλήσεων. Θέλει νέους λοιπόν που θα δώσουν κάποια προγράμματα γύρω από ποια θέματα? Από τη βιώσιμη ναυτιλία και μεταφορές, από το θαλάσσιο τουρισμό, από την ασφάλεια και το περιβάλλον και από τη γαλάζια οικονομική και κοινωνική ανθεκτικότητα. Άρα έχει την πράσινη καινοτομία σαν βάση που ασχολείται με όλα αυτά τα θέματα. Είδατε λοιπόν που είναι ενδιαφέρον. Περιβάλλον, πράσινη οικονομία. Είναι πολύ θετικό. Θα διαρκέσει αυτό το διάστημα, τώρα ξεκινάει από 5 Μαρτίου και θα είναι στο Πολιτιστικό Πάρκο Λαβρίου. Οπότε μπορούμε να συμμετέχουμε κι εμείς, αν θέλουμε. Εμείς όχι εμείς εδώ, είναι της περιοχής. Ένα δεύτερο είναι, μας ήρθε έγγραφο από την ΕΙΔΑΠ ότι χρωστάμε 545.662 ευρώ. Μην υδρώνετε κύριε Ψωμά, θα υπογράψετε να τα πληρώσετε. Άρα κλείθηκε η υπηρεσία, να δούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε αυτό το κενό. Που έφεραν ένα κατάλογο ανθρώπων που χρωστάνε. Το ύψος των χρεών των πολιτών μας για την ίδρυυση είναι 900.000 ευρώ. Και ξεκινήσαμε από αυτούς που χρωστάνε τα πολλά, όπως είναι καμιά 50 με 8.000. Τα ρολόγια του νερού που χρωστάνε 8.000 λοιπόν. Έχουμε εδώ κάθε πρωί ανθρώπους που κλαίνε έξω. Ανακοινώνω απλά στο σώμα, γιατί σίγουρα θα σας βρίσκουν και εσάς και θα λένε ότι είμαστε κακοί κόβουμε το νερό. Ρωτάω μερικούς, μα πώς έφτασε αγαπητέ μου το ρολόι σας? Έχετε πισίνα? Όχι. Μα πώς έφτασε αγαπητέ μου το ρολόι σας να λέει 8.000? Να λέει, έλεγα κάποτε θα το πληρώσω. Το κάποτε δεν ήρθε ποτέ. Και ούτε θα ερχόταν βέβαια, αν δεν του έμπαινε το μαχαίρι στο λαιμό. Έρχονται, δίνουν κάποια έναντι, κάνουν κάποιες ρυθμίσεις. Άλλοι έχουν κάνει 5, 6, 7, 8 φορές ρυθμίσεις, οι οποίες είναι και άτυπες, αλλά εντάξει. Νιώθεις τον πόνο του άλλου και λες να βοηθήσω. Πώς να βοηθήσεις κάποιον που δεν θέλει να βοηθήσει τον εαυτό του? Αυτά τα καινούργια χρήματα. Ένα τρίτο θέμα είναι σχετικό. Συζητήθηκε πολύ και στο περασμένο Δημοτικό Συμβούλιο το πρόβλημα που έχει ενσκύψει με το έργαστο Μέγα Ρέμα Ραφίνας. Λοιπόν, επειδή εγώ είμαι και μεγάλη και παλιά, όπως λένε, να αναφέρω για το σώμα και για άλλους λόγους που θα καταλάβετε στο τέλος, γιατί συνένεσα και συνενούν και άλλοι για την κατασκευή αυτού του έργου, το οποίο δεν το κάνουμε εμείς. Το κάνει η ΕΙΔΑΠ. Και δεν το κάνει η ΕΙΔΑΠ από μόνη της. Είναι ένα έργο που της έχει αναθέσει το Υπουργείο Υποδομών. Το 1968 λοιπόν είχαμε μια τεράστια πλημμύρα. Θυμάμαι την οικογένειά μου και άλλους. 70. Ναι, έγινε και το 68, ίσως ήσασταν αγέννητος κύριε Μπουλού, είστε πολύ μικρός. Ζούσε και η γιαγιά μου η Δήμητρα και ξέρω εγώ αν προσευχηθήκαμε να σωθεί το σπίτι μας, που ήμουν στη διασταύρωση δίπλα στο Ρέμα. Που έχω και μερικές βίλες δίπλα στο Ρέμα. Έγινε τότε λοιπόν, δεν είχαμε ανθρώπινα θύματα, είχαμε όμως υλικές καταστροφές. Το 1977 λοιπόν, ξανά έγινε πλημμύρα. Τότε είχαμε 2 ανθρώπινα θύματα, το ένα βρέθηκε στις εκβολές και το δεύτερο ακριβώς πίσω από το πατρικό μου, γιατί ήταν εκεί κάτι δωματιάκια τότε ως αντιλιοστάσια και είχε μείνει εκεί η σωρός. Το 1998, 26 Μαρτίου, ξανά έγινε πάλι μια πλημμύρα. Καταστράφηκε και μια γέφυρα εκεί στην οδό, στην Προσαγία Τριάδα τέλος πάντων. Και το 2013 ήταν η τελευταία που τη θυμόμαστε όλοι. Είναι πολύ πρόσφατη, πονέσαμε πάρα πολύ.
Η οδός Ευωικού, αυτό είναι ιστορικό που το ζήσαμε, δεν μου το είπε κάποιος, πριν το 2013 εννοώ. Το 2013 λοιπόν, με μια ξαφνική οδή νερών, χωρίς να έχει υπάρξει πριν μια τεράστια βροχή, τίποτε, ξαφνικά ήρθαν νερά στη Ραφίνα, παρέσυραν ένα σπίτι ακριβώς πίσω από το Σκούτα το εργοστάσιο, εντάξει ήταν στις όπτες κοντά, έκαναν καταστροφές, σηκώθηκε η γεφυρούλα στην Αρίωνος και στην οδό Ευωικού και μίσανε όλα τα σπίτια νερό. Άρα αυτό το πλημμυρικό φαινόμενο προσπαθούν να ανακόψουν τώρα οι μελέτες των ειδικών. Έχει υπολογιστεί ότι σήμερα έχουμε ένα ύψος των 485 κυβικών μέτρων που έρχεται σε μία περίπτωση βροχής με όγκους νερού και φτάνει στις εκβολές. Δίπλα είναι πολλά σχολεία, έχουμε νηπιαγωγεία, δημοτικά, έχουμε ένα τεράστιο οδικό δίκτυο, έχουμε αθλητικές εγκαταστάσεις πιο πέρα, έχουμε μαζί με το νηπιαγωγείο του Λιμανάκι, εντάξει, έχουμε δομές σχολικές, έχουμε τις κατοικίες βέβαια και τις περιουσίες όλων των ανθρώπων και όλες αυτές οι μελέτες αυτό προσπαθούν να δείξουν, ότι η διεύρυνση της κήτης του ποταμού και η διασφάλισή της στα πρανή με τα σαρζανέτια, τα σηματοκιβώτια ή το μπετόν αν θέλετε, δεν θα παρασύρουν ό,τι βρίσκουν δεξιά και αριστερά. Οι μελέτες αυτές είναι για τα 50 επόμενα χρόνια, άρα η δική μας γενιά μπορεί και να τα προλάβει, μπορεί και όχι. Έχουν υπολογίσει τη μεγάλη αύξηση των όγκων νερού. Υπάρχουν βέβαια και στην ΠΕ όλα αυτά, αφού τα έχετε διαβάσει δεν χρειάζεται να τα αναφέρω. Οι κίνδυνοι βέβαια αυτά τα 50 επόμενα χρόνια θα μειωθούν και αυτό είναι μελέτες που ξαναλέω έχουν γίνει από τους ειδικούς και δεν είμαι εγώ ικανή να τις κρίνω, ίσως και όλοι εμείς. Και γι' αυτό μιλώντας και με τον Υφυπουργό, τον κύριο Ταχιάο, δεν μπορώ σαν Δημοτική Αρχή και επικεφαλής μιας Δημοτικής Αρχής, να αντιπαρατεθώ απέναντι στην απόφαση, μια κυβερνητική απόφαση και μια υπουργική απόφαση. Αυτό που έχουν εκπονήσει και αυτό που έχουν αποφασίσει. Άρα δίκως κατηγορούμε ότι τα έχω φτιάξει με τους εργολάβους. Σε μια 21 χρόνων πορεία που κανείς δεν είχε το δικαίωμα ή που κανείς ποτέ δεν σκέφτηκε ότι η Δήμητρα τα παίρνει, γιατί έχει αποδειχθεί τι καθαρό βίο πολιτικό έχω κάνει, αυτοί που τα λένε είναι μικρόψυχοι και ανύπαρκτοι στην τοπική κοινωνία. Με τους εργολάβους δεν έχω συμφωνήσει τίποτε. Απλά έχω μιλήσει με σοβαρούς ανθρώπους από τα Υπουργεία. Ευχαριστώ. Και εγώ, κυρία Κασιόπουλε, να δούμε την χαρτιά και το παράκαμψη. Λοιπόν, καταρχάς οι ανακοινώσεις πρέπει να γίνονται αφότου πάρουν τις παρουσίες. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Θα παραλείψω τον κύριο Σκυρία για λόγους ταχύτητας. Παπαδοπούλου. Ξιντάρας. Λαμπύρη. Νικολόπουλος. Απόν. Ψωμάς. Δελή. Μακρύ έχετε ξεχάσει. Νικολόπουλος, έχετε δίκιο, Μακρύ. Ωραίος άρχιδες ποινής, ξεχάσαμε. Μαυρογόνατος. Απόν. Σκούφος. Δουβίτσα. Διαγελάκης. Αποστολάκης. Αποστολάκη. Λύκου. Μουνιάς. Ζαφυρόπουλος. Μπουρνούς. Κάρλος. Απόν. Αραπκυλής. Λουκάτος. Απόν. Μπατάλης. Απόν. Καψουλάκης. Παρόν. Εγώ είμαι παρόν. Ο κ. Αλιφαντής απουσιάζει. Ο κ. Ευαγγέλου. Κυρία Τερζοπούλου. Και παρορίστηκε ο κ. Πιπουλίδης, ενώ λείπει η κυρία Ξιντάρα. Άρα είμαστε 19 μέσα στην αίθουσα και έχουμε χαρτιά. Ευχαριστώ. Πριν ξεκινήσω, θέλω να επενθυμίσω σε όλους μας ότι βάσει του κανονισμού λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου, οι ερωτήσεις μπορούμε να υποβάλουμε, δεν μπορούν να υπερβαίνουν τα 2 λεπτά, οι τοποθετήσεις μας τα 5 λεπτά και η δευτερολογία τα 3 λεπτά. Αυτό το λέω για να το υπενθυμίσω σε όλους σας, ώστε να μην υπερβαίνουμε το ωράριο, το χρόνο.
Θα ξαναλέτε λίγο, να μην τα πούμε. Οι ερωτήσεις, ανακοινώσεις και οι προτάσεις είναι έως 2 λεπτά. Τοποθετήσεις έως 5 λεπτά. Και η δευτερολογία 3 λεπτά. Εντάξει. Γιατί δεν στέλνουμε και τον κανονισμό σε όλους. Καλό είναι να σταλεί ο κανονισμός. Νόμιζα ότι μπορείτε να το κατεβάζετε. Υπάρχει, αλλά δεν μπορώ να Αν το είναι πω. στη σελίδα του Όχι του Δήμου, Αλλά δεν σας από το διάλογο. αλλά και διευκόλυνση. Υπάρχει και πάντοτε εδώ διαθέσιμος. Έχω ένα αντίγραφο πάντοτε, έτσι. Ωραία. Παρακαλώ λοιπόν για ερωτήσεις. Ποιος θέλει? Ερώτηση ο κύριος Μπουρνούς, μου είπατε ερώτηση κύριε Βασίλη. Όχι, τοποθέτηση είναι. Εκτός από τον κύριο Μπουρνού, κάποιος άλλος? Ωραία. Κύριε Μπουρνού, σας ακούω. Τον Ιανουάριο είχα κάνει ένα ερώτημα στην κυρία Δήμαρχο σχετικά με ένα έγγραφο το οποίο είχε περιέλθει στην κατοχή μου από τον ΑΟΑ για ειδικό πολυδομικό σχεδιασμό στην περιοχή της ζώνης αστικού αναδασμού. Είχε πει στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι έχει προγραμματιστεί μια συνάντηση το Φεβρουάριο και θα ενημέρωνε το σώμα. Επομένως, δεν γνωρίζω αν έχει γίνει αυτή η συνάντηση με τον ΑΟ, όχι μόνο για το θέμα της ΖΑ, αλλά είχε βάλει και άλλα θέματα σχετικά με την δεξαμενή ίδρυυση κοντά στη Ραγίνας, με το χώρο επεξεργασίας των ΑΕΚ στον ίδιο χώρο της ΖΑ. Επομένως, αν έχει γίνει αυτή η συνάντηση, να μας ενημερώσει παρακαλώ. Ναι, θα σας ενημερώσω και μετά θα σας πει και ο κύριος Ξιντάρας, ο καθήλυνα αντιδήμαρχος του θέματος της Τελικής Υπηρεσίας. Ήρθανε κάποια δεκαριά άνθρωποι εδώ από τον ΑΟΑ, αξιωματικοί και πολίτες. Με στρατιωτικό ύφος μας βάλανε στη σειρά. Πήγα να ρωτήσω αν όλα καλά με αυτό. Με στρατιωτικό ύφος λοιπόν οι αξιωματικοί μας βάλανε στη σειρά και μας είπαν ότι απορούν πώς ακούγεται, γιατί μας εντυπωσίασαν, μάλλον να πω αρχικά, μας εντυπωσίασαν που παρακολουθούν τα τοπικά μέσα. Κύριε Γελέκη, θριαμβεύεται. Λοιπόν, τα παρακολουθούσαν εντελεχώς και είχαν δει ότι εξεμάνει ο απελθόν δήμαρχος ότι ερήμην του Δήμου γίνονται πράξεις κλπ. Μας φέρανε λοιπόν, μας είχαν στείλει ήδη ηλεκτρονικά την αλλογραφία των τελευταίων 3-4 χρόνων με καμιά 500 φύλλα μέσα στην αλλογραφία. Μου είπε, σου είπα, του είπε, της είπε και ξανά και ξανά και ξανά με πρωτόκολλα άπειρα, το οποίο είναι στη διάθεσή σας. Γιατί αφού είναι πρωτοβολημένα δεν είναι κρυπτό. Άρα γνώριζαν όλοι εδώ στο Δήμο πολύ καλά τι είχε γίνει. Είπαν ότι είχαν ενοικιάσει σε κάποιες εταιρείες κάποιες δικές τους εκτάσεις και διάφορα άλλα. Μιλήσαμε για τη δεξαμενή, μιλήσαμε για τους στόχους τους να μπει στο σχέδιο και τι έχουν κάνει εκείνοι. Και απορρίσαμε κι εμείς βέβαια ακούγοντας όλα αυτά. Ως κανείς δεν ήξερε τίποτε ενώ ήταν τόσο πολύ συζητημένα. Θέλετε κύριε Ξιντάρα να Για το ειδικό πολεοδομικό δεν μας είπατε. Γιατί αυτό Ναι, δεν θα σας πούμε, Αν είπαμε. έχετε έγγραφο που το έχουν στείλει, να μου το πείτε και Ναι, τα έχουμε στη διάθεσή σας, είπα, το είπα, πρωτοβολημένα. Ειδικό Όχι, πολεοδομικό. εσείς είπατε ότι Για- δεν ξέρατε τίποτε. Για το ειδικό πολεοδομικό δεν Εντάξει, ξέρω αν είπατε, μας το φέρετε. ερήμην του Δήμου γίνονται τα πάντα. Να μας τα φέρετε. ειδικό Ωραία, πολεοδομικό. να είστε, ελάτε να τα παραλάβετε στις υπηρεσίες μας. Να όχι, να μας το φέρετε. Κάντε ένα Δεν πρωτόκολλο, θέλω. θα κάνετε εσείς ένα πρωτόκολλο να παραλάβετε. Το ζητάω. Όσοι, Δεν θέλα. έτσι συζητούσατε και εσείς. Δεν αγαπητέ. υποχρεούμε να κάνουμε. Εντάξει, θα σας... Κύριε Ξιντάρα, Εγώ δεν καταλαβαίνω. Υπάρχει ερώτημα ρωτάει εδώ με τον Υπουργό. για το που σου λέτε, κύριε Τι Νίκο. συζητήσαμε με τον Λέω ότι τον Δεκέμβριο Μάλιστα. ο ΑΟΑ ανέθεσε σε εταιρεία να συντάξει ειδικό πολεοδομικό σχέδιο, όχι πολεοδομικό σχέδιο, ειδικό πολεοδομικό σχέδιο, σαν αυτό που έγινε στο κόκκινο λιμανάκι Σκουφέγα και Πευκόνα, εν άγνοια της Δημοτικής Αρχής, και θέλω για αυτό το κομμάτι να μας πει ο ΑΟΑ πότε έχει στείλει έγγραφο στη Δημοτική Αρχή, πότε έχει συμφωνήσει και αν συμφωνεί η σημερινή Δημοτική Αρχή. Μάλιστα. Από όσο ξέρω, για να προχωρήσει ο ΑΟΑ σε μια τέτοια κίνηση, από όσο ξέρετε υπάρχει και το ΤΕΠΟΥΣΟΥ. Αυτή τη στιγμή εκεί ήρθαν σε συνεννόηση που είναι μαζί στη συνάντηση. Δεν είναι καθόλου εύκολα
για τον ΑΟΑ για να προχωρήσει από ό,τι κατάλαβα. Η μελετήτρια του τύπου σου μας ζητάει και παρέχουμε στοιχεία συνεχώς. Θα έχει μια αναφορά στο σύνολο του Δήμου που περιλαμβάνεται και η έκταση ΖΑ μέχρι τέλος Μαρτίου, αρχές Απριλίου. Οτιδήποτε άλλο θέλετε ή αν δεν κατάλαβα το ερώτημα, να το κάνετε γράπτος να σας απαντήσω. Ναι, υπάρχει μόνο ένα ερώτημα. Συμφωνείς με τη Δημοτική Αρχή για ειδικό πολεοδομικό σχεδιασμό στη ΖΑ? Συγγνώμη, αυτό είναι το ερώτημα. Αν Αυτό είναι το ερώτημα έκανε. Αυτή τη στιγμή δεν μας απαντήσει. Εγώ προσωπικά δεν μπορώ να σας απαντήσω. Εγώ προσωπικά δεν συμφωνώ. Εσείς συμφωνείτε? Προφανώς όχι. Οτιδήποτε άλλο θέλετε, υπηρεσιακά να απαντήσω. Ωραία, σας ευχαριστώ. Έχει ζητήσει για τοποθέτηση ο κύριος Βασιλόπουλος. Σας ακούω. Δεν το σας είδα πριν. Τώρα το βοηθάτε. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Το πρώτο που ήθελα να θίξω είναι αυτό της απάντησης από τις υπηρεσίες των επιστολών. Και επειδή είναι αρχή της δημοτικής περίοδου, είχα στείλει μια επιστολή 17 Ιανουαρίου ζητώντας χορήγηση στοιχείων για τη λειτουργία του Δήμου για κάποια πράγματα, αφορούσε την ακίνητη περιουσία του Δήμου και τον τρόπο χρήσης της. Ποια είναι η ακίνητη περιουσία και το Μητρό Παγίων και αν υπάρχουν και ποια είναι η φυστάμενα συμβόλαια εκμίσθωσης. Δεν αναφέρομαι σε αυτό που έστειλα αργότερα μόνο για αθλητικούς φόρους του κ. Γεγελάκη και μόνο για πολιτικούς φόρους την κυρία Λατρίδη, γιατί είναι μεταγενέστερο. Αναφέρομαι στο 17 Ιανουαρίου. Ήθελα να ξέρω ποιο είναι ένα εύλογο χρονικό διάστημα για να έχουμε μια πρώτη ή μια οριστική απάντηση από την υπηρεσία σε τέτοιου είδους ερωτήματα. Να σας απαντήσω εδώ. Έχω κι άλλο, αλλά θέλετε να απαντήσετε. Ναι, με κάλεσε η νομικός του Δήμου και η διευθύντρια της Τεχνικής. Νομίζω ότι σας είχαν απαντήσει, αλλά πιθανώς σας μου απαντήσετε και το συζητήσαμε επί μακρόν. Δεν έχετε ένομο συμφέρον να μάθετε προσωπικά δεδομένα κανενός. Δηλαδή, κανένας δημοτικός σύμβουλος. Δηλαδή, νομικό Ναι, γιατί κάθε συμβόλαιο περιέχει προσωπικές πληροφορίες. Είχα ζητήσει 10 πράγματα. Ποια είναι τα ακίνητα, ποιο είναι το Μητρό Παγίων. Αν η νομικός σας απάντησε μόνο στο τέλος του δικαίωμα, ποιοι είναι Λεπτομέρειες του συμβολέου. οι μισθωτές ή οι εκμισθωτές, γι' αυτό μιλάμε. Να πω ότι θα μπορούσα να διαγράψω τα ονόματα. Γιατί το έχουμε μισθώσει 2 κάπα, τότε. Αλλά Θεωρώ ότι σας είχε απαντήσει. ασφαλώς δεν έχει απαντήσει. Θα το δω αύριο. Ασφαλώς δεν έχει απαντήσει. Αλλά δεν έχει σημασία αν έχει απαντήσει, διότι και η απάντηση που έδωσε είναι εκτός θέματος. Είναι γνωστό και ο κύριος Κάπας αυτό την απάντηση περιγράφει. Ωραία. Να το πάω πιο πέρα τότε. Να αναζητήσει, αν θέλετε να κάνουμε το διάλογο, η νομική σας Εγώ δεν θέλω σύμβουλος. να κάνω διάλογο. Τον αρχίσατε. Να αναζητήσει η νομική σας σύμβουλος εάν οι δημοτικοί σύμβουλοι έχουν δικαίωμα να έχουν πληροφορίες τέτοιες. Γιατί βεβαίως έχουμε δικαίωμα, διότι αλλιώς δεν μπορούμε να ασκήσουμε κανένα έλεγχο. Γνωρίζοντας τα προσωπικά δεδομένα κάποιος τι έλεγχο. Ποια προσωπικά δεδομένα, τι λέτε τώρα. Το ότι ο Δήμος έχει το τάδε ακίνητο και το έχει μισθώσει ή το έχει άχρηστο και δεν το χρησιμοποιεί, είναι προσωπικά δεδομένα. Έχετε περίεργη θεώρηση των προσωπικών δεδομένων. Ή η δικηγόρος σας δεν ξέρει τους νόμους, να το διαβάσει και να επανέλθει. Μηδεοσκοπεί ο κύριος Βεβαίως. Μαρέκης, ξέρει. Αυτό ακριβώς, γι' αυτό να το πω τότε στην ίδια, να επανέλθει και να δει αν είναι προσωπικά δεδομένα, το ποια είναι τα ακίνητα, πώς χρησιμοποιούνται αυτή τη στιγμή, αν έχουν μισθωθεί ή αν είναι αχρησιμοποιητά. Όπως και το Μητρό Παγίων, πόσα προσωπικά δεδομένα έχει μέσα. Να σας το απαντήσει ξανά η νομική σας σύμβουλος. Πάω παρακάτω. Και δεν μου απαντήσατε ποιο είναι ένα εύλογο χρονικό διάστημα για να λαμβάνουμε απαντήσεις. Αυτό είναι το ερώτημα. Δεν είναι τι είπε η νομική σας σύμβουλος. Αυτό θα μου το στείλει εγγράφος για τις περαιτέρω ενέργειες. Που σας είπα. Αν θέλετε να μου απαντήσετε τώρα, μπορείτε τώρα. Αλλιώς θα μας Θα διαβάσω. ελέγξω αν υπάρχει έγγραφη απάντηση. Αν δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Θεωρώ ότι υπάρχει. Ωραία, δεν την έχετε στείλει τώρα. Προχωράω λοιπόν στο επόμενο. Ακούσαμε μια ιστορική αναδρομή για όλες τις πλημμύρες που έχει δώσει το Μεγάλο Ρεύμα Αθήνας στις συμβολές του από τη Δήμαρχο. Στο τέλος κατάλαβα ότι αναφερόταν σε μια δική μας δημοσίευση που έλεγε ότι η Δημοτική Αρχή κάνει πλάτες στους εργολάβους. Φαντάζομαι ότι έχουν ενημερωθεί και οι υπόλοιποι Δημοτικοί Σύμβουλοι.
Και προφανώς έχετε κάθε λόγο να ελέγξετε και το τι κάνει το Υπουργείο και το τι υπογράφει ο Υπουργός. Πρέπει να το κάνετε. Αναφερόμουν στο κλείσιμο της Ευωικού όταν έβγαλα αυτή την ανακοίνωση, γιατί από το στόμα σας άκουσα ότι θα κλείσει η Ευωικού, θα περνάνε φορτηγά από την πόλη και εσείς δεν μπορείτε δεν είναι δική σας δουλειά να ελέγξετε την απόφαση του Υπουργού και να διορθείτε. Βεβαίως είναι δική σας δουλειά. Δεν αναφέρθηκε κανείς στο ότι έχετε κακό παρελθόν ή ότι τα παίρνετε, όπως είπατε, ή ότι έχετε σκοτεινές συναλλαγές. Δεν υπόθηκε αυτό πουθενά. Είπα ότι διευκολύνετε τους εργολάβους εις βάρος της πόλης. Χωρίς να έχουν καταδεθεί κυκλοφοριακές μελέτες, χωρίς να έχουν έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο, χωρίς να έχουν ενημερωθεί οι δημότες. Αυτό γράφει μέσα, αν την διαβάσετε ξανά την ανακοίνωσή μας. Και αυτό είναι πραγματικά που κάνετε. Οι παροχές που αναφέρατε για τη μέγιστη παροχή του ποταμού δεν είναι για τα επόμενα 50 χρόνια, όπως αναφέρατε, είναι για την πιθανότητα της μέγιστης βροχόπτωσης σε περίοδο 50 ετών. Δεν σημαίνει ότι θα συμβεί τα επόμενα 50 χρόνια. Παρ' όλα αυτά, αυτό που λέμε διάφοροι φορείς και εμείς ως παράταξη δεν είναι ότι δεν πρέπει να γίνουν αντιπλημμυρικά έργα, γιατί όπως το παρουσιάσετε είναι σαν να κάποιος να λέει ότι δεν πρέπει να γίνουν αντιπλημμυρικά έργα, δεν πρέπει να ασχοληθεί κανείς με το ρέμα. Και ναι, θέλουμε να πληγεί ο κόσμος. Δεν έχουμε πει ποτέ αυτό το πράγμα. Έχουμε πει ότι ο τρόπος που εκτελούνται αυτή τη στιγμή δεν είναι σωστός. Παπαδοπούλου, επί της διαδικασίας, ποια είναι η ερώτηση? Το κάνει τοποθέτηση ο κ. Βασιλιάδης. Επί της διαδικασίας πρέπει να ανατρέξετε στον τη ζήτησα το λόγο για τοποθέτηση. Συγγνώμη, γιατί βλέπω ότι κάνω τοποθέτηση και νομίζω ότι είναι ο χρόνος για τις ερωτήσεις. Όχι, έχετε διαβάσει τον κανονισμό. Με συγχωρείτε. Είμαστε στα 3 λεπτά. Ναι, ναι. Το χρόνο του κρατάω. Ναι, το κρατάω στο μυαλό μου, δεν υπάρχει πρόβλημα. Έλεγα λοιπόν ότι κανείς δεν είπε ότι θέλουμε να πνιγεί η Ραφίνα. Είπα και στην προηγούμενη δημοτική περίοδο, και το επαναλαμβάνω και σε αυτή την περίοδο και κάνω και ενέργειες γι' αυτό, ότι θέλουμε τα αντιπλημμυρικά έργα να γίνουν με τον σωστό τρόπο, περιλαμβάνοντας το πράγμα και άλλα πράγματα που πρέπει να πιέσουμε ως δημοτική αρχή να γίνουν, καθώς επίσης και το ότι όταν εκτελεστεί κάτι το οποίο δεν μπορέσαμε να το αποτρέψουμε, γιατί θεωρώ ότι είναι καταστροφή για το ρέμα αυτό που γίνεται τώρα και χωρίς να δίνει την αντιπλημμυρική προστασία των 50 ετών που αναφέρατε, το λέει σαφώς η μελέτη ότι η αντιπλημμυρική προστασία των 50 ετών θα γίνει μόνο εάν υλοποιηθεί το πράγμα. Όταν λοιπόν εκτελεστούν αυτά τα έργα ή εκτελούνται αυτά τα έργα, οφείλουμε ως Δήμος να κάνουμε τη μικρότερη δυνατή ενόχληση στους πολίτες και στις επιχειρήσεις και να προστατεύουμε και τις παρακείμενες δραστηριότητες όπως είναι σχολεία κλπ. Σε αυτό αναφέρονταν η επιστολή μου και να την ξαναδιαβάσετε γιατί μάλλον δεν την καταλάβω. Ευχαριστώ. Και εγώ θέλω να αναφερθώ σε αυτό το θέμα που έθιξε η Δήμαρχος. Το πρώτο πράγμα είναι ότι προφανώς ο Δήμος μας έχει, και ο κάθε Δήμος, έχει και οφείλει να έχει λόγο στο τι γίνεται στην πόλη του. Άσχετα αν αυτό είναι έργο της κεντρικής κυβέρνησης ή της περιφέρειας ή οποιοδήποτε άλλου κρατικού φορέα. Προφανώς επίσης όλοι αυτοί οι κρατικοί φορείς δεν είναι αλάνθαστοι, έτσι. Αλλιώς δεν θα υπήρχε και η δυνατότητα να προσφύγει κάποιος στα δικαστήρια, να κάνει νομικές ενέργειες κλπ. Θα θεωρούνταν de facto ότι ό,τι πει το κράτος και η υπηρεσία είναι σωστό. Δεν είναι έτσι. Σήμερα μόλις κυκλοφόρησε από τον Ηλία τον Ταρναρά μια μελέτη, δεν ξέρω αν έπεσε στα χέρια σας, η οποία αποδεικνύει με υδραυλικούς υπολογισμούς πλέον ότι ουσιαστικά το έργο αυξάνει τον πλημμυρικό κίνδυνο όπως γίνεται, αυξάνει αντί να μειώνει τον πλημμυρικό κίνδυνο, ότι ακόμα και με την ύπαρξη φράγματος στα Σπάτα, αυτό ουσιαστικά το φράγμα στα Σπάτα δεν θα μείωνε την πλημμυρική παροχή σε σχέση με το σήμερα, δηλαδή η κατάκληση στην πεδιάδα των Σπάτων
είναι πολύ πιο αποτελεσματική και προτείνει από εκεί πέρα και κάποια μέτρα για το θέμα της κατάκλησης της παιδείας των σπάτων. Λοιπόν, επειδή λοιπόν υπάρχουν πολλοί οι οποίοι έχουν εκφράσει αντίστοιχες απόψεις, δεν είναι μόνο ο συγκεκριμένος που είναι επιστήμονας, αλλά και άλλοι επιστήμονες, και το ΕΚΕΘΕ και και διάφοροι φορείς τέλος πάντων έχουν μεταχθεί, καθηγητές του Γεωπονικού Πανεπιστημίου πρόσφατα. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι οφείλουμε να έχουμε μία θέση προφανώς και να μην δεχόμαστε αυτό που είπα και την προηγούμενη φορά, αδιαμαρτύρητα, ότι μας έρχεται από την κεντρική κυβέρνηση. Εγώ θα σταθώ, άρα για να καταλήγω σε αυτό, θεωρώ ότι η πρόταση για την διαπαραταξιακή επιτροπή που είχε θέσει ο κύριος Ξιντάρας στην ειδική συνεδρίαση που κάναμε την τελευταία, πρέπει να μπει μπροστά και πρέπει να μπει μπροστά και άμεσα. Και πρέπει να μπει μπροστά άμεσα, γιατί όπως θα είδατε, έχουν ξεκινήσει τις εργασίες στην Οδό Ευωικού. Οι εργασίες αυτές, αν είδατε κάποια ανακοίνωση που βγήκε από την κίνηση για την προστασία και ανάδειξη του μεγάλου ρεύματος Ραφίνας, γίνεται χωρίς να υπάρχει συγκοινωνιακή μελέτη, γίνεται τμηματικά μόνο για το πρώτο κομμάτι και χωρίς να μας αποκαλύπτεται όλο το σχέδιο τι θα είναι και τι θα τραβήξουμε τους επόμενους πολλούς μήνες τελικά. Και επομένως, επειδή υπάρχει αυτό, επειδή αυτό ενέχει κινδύνους σοβαρούς και για τα σχολεία προφανώς, τα οποία είναι εκεί δίπλα, και τα παιδιά και την κυκλοφορία και φυσικά την ομαλή λειτουργία της πόλης καθ' όλη τη διάρκεια των επόμενων μηνών, που είναι και οι καλοκαιρινοί μήνες που είναι οι πιο δύσκολοι. Θεωρώ λοιπόν ότι και η διαπαραταξιακή πρέπει να την προχωρήσουμε άμεσα, δηλαδή αν είναι δυνατόν και σήμερα να ορίσουμε κάποιους ανθρώπους που θα μπορούσαν να συμμετέχουν σε αυτήν, και από εκεί και πέρα να πάρουμε θέση όπως πήραμε θέση σε κάποια άλλα ζητήματα, δηλαδή το οποίο αποδεικνύει ότι είμαστε αρμόδιοι, δηλαδή όπως πήραμε θέση σε σχέση με τα δέντρα. Αυτό δείχνει ότι προφανώς είναι της αρμοδιότητάς μας και είναι σαφές ότι είναι της αρμοδιότητάς μας όταν επηρεάζουν αυτά τα θέματα τόσο άμεσα το περιβάλλον και όλη τη λειτουργία της πόλης. Αυτό ήθελα να πω και πραγματικά νομίζω ότι σήμερα θα μπορούσαμε να καταλήξουμε σε κάποιους ανθρώπους για την διαπαραταξιακή. Ευχαριστώ. Δεν έκλεισα. Δεν έκλεισα. Δεν ανατοπίζεται. Τα δέντρα το θέμα να μην κομμούν, να μεταφυτεύουν. Μεταφυτεύονται. Εκεί που Πού μεταφυτεύουν? στη ζώνη του οργανισμού. Εκεί που ζήτησε. Ξεκινάμε με την ημερήσια διάταξη. Ναι, αυτό. Ναι. Ξεκινάμε με την ημερήσια διάταξη. Πρώτο θέμα. Λήψη απόφαση περί έγκριση τη μείωση τη απόσταση τη πολεοδούμενη περιοχή του Πικερμείου από το παλαιό κημητήριο σύμφωνα με τα οριζόμενα συνεχιστή από την Δημοτική Επιτροπή Μελέτη με τίτλο «Μελέτες για μείωση απόσταση πολεοδούμενη περιοχή από το παλαιό κημητήριο Πικερμείου». Η εισηγήση σας έχει έρθει, πέρασε πρόσφατα από τη Δημοτική Επιτροπή. Και παράλληλα με την εισήγηση που σας έχει έρθει, σας είχε σταλεί και το σχετικό link, το οποίο περιείχε την μελέτη βάσει της οποίας έγινε η έγκριση. Και δεν ξέρω αν το βρήκατε, φαντάζομαι το βρήκατε, έτσι, όλη την... Δεν έχω δει το link. Ήθελα να το πω ότι καλό είναι. Είχε σταλεί, έχω και το αποδεικτικό της αποστολής από το email. Το έχετε λάβει υπόψη? Αυτό είχε σήμερα. Δεν το άνοιξες, το κατάλαβες. Ναι, υπήρχε link, το κάναμε γιατί θεωρήσαμε ότι πρέπει να δείτε την μελέτη. Εάν χρειάζεστε κάτι επιπλέον, εν συντομία είναι ότι μέχρι τώρα ήταν στα 200 μέτρα η απόσταση για να ξεκινήσουν να μπορούν να έχουν οικοδομές στο κημητήριο. Αυτό καταλαβαίνετε ότι ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Έπρεπε να μαζευτεί λιγάκι. Και τώρα έχει περιοριστεί, αν δεν κάνω λάθος, και 60 στα 30. Στα 30 μέτρα. Αν χρειάζεστε κάποια ερώτηση, κάποια επεξήγηση. Πολύ ωραία, προχωράμε. Όχι, τοποθέτηση. Ναι, Η
Η νομοθεσία, αν δεν κάνω Ερώτηση λάθος, θα κάνετε? ναι, ερώτηση. Ναι. Η νομοθεσία, αν δεν κάνω λάθος, ορίζει 50 πλέον. Μέχρι Και 25. εμείς, ορίστε. Μέχρι 25. Ναι, αυτό ήθελα, 25 δεν θυμάμαι και εγώ ακριβώς πόσο ήταν, αλλά νομίζω μέχρι 25 είναι. Εντάξει, Γιατί επειδή δεν εγώ, είμαι μηχανικός, αλλά- συγγνώμη τώρα, αλλά επειδή το link δεν το άνοιξα, δεν το είδα δηλαδή το link, δεν το πρόσεξα. Υπάρχει δυνατότητα να μου πείτε γιατί γίνεται αυτή η αλλαγή? Να μου πει κάποιος γιατί Θα με γίνεται αυτή η βοηθήσετε, αλλαγή. κύριε Τσιδάρα Λιγάκη. Ναι, γιατί αν παρέμενε και δεν παίρνουμε αυτή την απόφαση, στα 200 μέτρα απόσταση από το κινητήριο, καταλαβαίνετε ότι δεν θα ήταν ούτε το μισό από την αποδοτική. Καλά, από το 200 στα 30 είναι μεγάλη διαφορά. Γι' αυτό ρωτώ γιατί. Η διαδικασία έτσι πρέπει να γίνει, δεν γίνεται αλλιώς. Είναι ο νόμος περί νεκροταφείων, δεν το ξέρω ακριβώς, αλλά έπρεπε να γίνει έτσι και μέσα στις περιφέρειες. Πρέπει να είναι σε την περιφέρεια, δεν το κάνουμε εμείς μόνο. Κάναμε τις μελέτες, έκανε η εταιρεία όλες τις μελέτες, θα έχουμε κρίνει και πρέπει να προχωρήσουμε αυτή τη διαδικασία. Άλλος ερώτηση? Όχι. Τοποθέτηση, κύριε Μπουρνού. Κύριε Μπουρνού, για την τοποθέτηση σας ακούω. Χαίρομαι πολύ που η Δημοτική Αρχή ανακαλύπτει ότι κατά τη δική μας διοίκηση είχαμε αναθέσει όλες τις απαραίτητες μελέτες ώστε να μπορέσει να απολογομηθεί το σύνολο της περιοχής που προβλέπεται από το ΓΚΣΟΥ του Πικερμείου που υπάρχει από το 2004 και αυτή είναι και η απάντηση στην κυρία Τερζοπούλου. Υπάρχει μια οριοθέτηση της περιοχής του οικισμού του Πικερμείου, επέκταση μόνο του οικισμού που μπορεί να μπει στο σχέδιο. Αυτή η περιοχή φτάνει έως 30 μέτρα από το σημερινό παλιό κημητήριο που εμείς το είχαμε θέσει στο λειτουργίας. Ήταν απαραίτητη η διαδικασία αυτή για να μπορέσουν να προχωρήσουν οι μελέτες και χαιρόμαστε που ολοκληρώθηκε αυτή η διαδικασία, όπως είχε ολοκληρωθεί και της οριοθέτησης του ρέματος χωρίς έργα διευθέτηση και έχει σταλεί για έγκριση. Επομένως, είχε ανατεθεί το σύνολο και οι γεωλογικές, είχε ανατεθεί το σύνολο των μελετών, ώστε να μπορέσει και η σημερινή Δημοτική Αρχή να ολοκληρώσει κάτι το οποίο χρονίζει από την περίοδο της δεκαετίας του 80. Ευχαριστώ, κύριε Μπουρνού. Κύριε Βασιλόπουλο. Προφανώς και συμφωνούμε, δεν είναι κάτι που θα διαφωνήσουμε αυτό που έρχεται ως μελέτη. Θέλω όμως να πω ότι παράλληλα με το θέμα του κημητηρίου του Πικερμείου πρέπει να δούμε και το κημητήριο της Ραφίνας, που είναι ένα πολύ ζεστό θέμα που έχει ταλαιπωρήσει στο παρελθόν και το Δημοτικό μας Συμβούλιο, αλλά σίγουρα ταλαιπωρεί την περιοχή. Και θα πρέπει να σκεφτούμε κατά πόσο οι υπάρχοντες χώροι και Πικέρμη και Ραφίνα καλύπτουν τις μελλοντικές μας ανάγκες. Ευχαριστώ. Στο ΓΚΣΟΥ του καινούργιου υπάρχει και νεκροταφείο καινούργιο. Ωραία, προχωράμε στην συζήτηση. Ευχαριστώ. Ήμασταν 19, έχει έρθει ο κύριος Νικολόπουλος, άρα είμαστε 20. Υπάρχει κάποιος που διαφωνεί? Τι? Αν διαφωνεί κάποιος ότι είμαστε 20 και αν διαφωνεί κάποιος δεν το θέλει. Σωστό. Άρα ομόφωνα. Ευχαριστώ. Συγγνώμη. Όχι, εγώ διαφωνώ. Αυτό γιατί αυτό ρωτάω. Ωραία. Άρα, κατά πλειοψηφία, αρνητικά η Κύριε κυρία. Βαγγέλου. Κύριε Βαγγέλου. Ναι. Προχωράμε στο δεύτερο θέμα. Λήψη απόφαση περί έγκρισης πρώτον των πρακτικών της από το 22/12/2023 έκτακτη Γενική Συνέλευση των μελών της ΔΕΑΠ ΜΑΕ και δεύτερο των τετραγμένων του εκαθαριστή κ. Γούλια Σταύρου και απαλλαγή σε αυτό από κάθε ευθύνη. Έχω ζητήσει να παρευρεθεί ο κ. Γούλιας, είναι εδώ. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Αν θέλετε να μας πείτε δύο λόγια στο μικρόφωνο, προκειμένου το σώμα να καταλάβετε τι προσπαθείτε. Ευχαριστώ. Να ευχαριστήσω τις κυρίες και τους κυρίους των Δημοτικού
Συμβουλίου, ο Βίλιος Σταύρος Ρωμάσου, ο Αρχοντός Ληστής. Εδώ είμαι με την ιδιότητα του εκαθαριστή της Δημοτικής Επιχείρησης. Ουσιαστικά δεν έχω πολλά πράγματα να σας πω, υπό την έννοια ότι ο ισολογισμός έναρξης της Δημοτικής Επιχείρησης, η οποία είχε εγκριθεί στις 5 Δεκάτου, είναι ταυτόσιμος με τον ισολογισμό και έχει εγκριθεί από το Δημοτικό Συμβούλιο, είναι σχεδόν ταυτόσιμος με τον ισολογισμό λήξης. Οι υποχρεώσεις που μεταφέρουν στον Δήμο είναι ύψος 130.000 περίπου. Αναλύονται στον ισολογισμό έναρξης μία προς μία με το ιστορικό τους και θεωρώ ότι έχουν εγκριθεί ήδη από τον ισολογισμό έναρξης. Στα πλαίσια της ορθής διαχείρισης και διαφάνειας έχω υποβάλει στο Δημοτικό σας Συμβούλιο την έκθεση πεπραγμένων, δηλαδή ποια ήταν η οικονομική μου διαχείριση, με συνεμένα τα εξτρέα από την τράπεζα, γιατί όλα κινήθηκαν εκτός από τον πρώτο μήνα με την γίνει νομοποίηση μέσω τραπεζικών λογαριασμών για οποιοδήποτε έλεγχο θέλετε να κάνετε. Εισπράξαμε περίπου 20.000 από τα ενίκια, τα οποία τα περισσότερα από αυτά πήγαν για να καλύψουμε τις υποχρεώσεις από το ΙΚΑ και κατέληξε η Δημοτική Επιχείρηση να έχει ασφαλιστική ενημερότητα και το υπόλοιπο μέρος πήγε για να καλυφθούν φόροι και κάνα δύο προμηθευτές που έπρεπε να πληρωθούν. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Ερωτήσεις? Εγώ έχω μια ερώτηση, αν μπορείτε να με βοηθήσετε. Δεν ξέρω αν έχει γίνει από λάθος, αλλά στην πρώτη, δεύτερη, τρίτη σελίδα, στο πίσω μέρος, λέει ότι η πρόσκλησή της θα είναι το υπαριθμόν πρωτόκολλο δεν υπάρχει, 18/12 του 2011. Είναι και με μαύρα γράμματα έντονα. Έχει γίνει κάποιο λάθος, έχει γίνει κάποια παράληψη? Ευχαριστώ. Όπως έχουμε αυτό εδώ, ένα, στο 2, ναι, αλλά έχει το πρωτόκολλο. Είναι σε αυτή τη σελίδα. Πρώτη, δεύτερη, η τέταρτη ουσιαστικά. Πίσω, κάτω εδώ, αυτή την πλευρά. Κάτω εδώ. Δεν έχει αρρύθμιση στις σελίδες εργοδοτήσεων. 1, 2, 3, 4. Ναι, προφανώς έχει γίνει κάποιο λάθος στο πρωτόκολλο. Δεν είναι 18/10/2011 σε καμία περίπτωση. Και λήφθη αυτό στο πρωτόκολλο. Το συζητούσαμε με τον κύριο Μπουνιά που το διαβάζαμε. Και αυτό τώρα δεν ξέρω, γιατί είναι και με πόλη. Βλέπω ότι δηλαδή κάποιος το έχει. Κάποιο λάθος εδώ είναι κάποιο τυπογραφικό λάθος, αλλά δεν μπορώ να συμπαντήσω αυτό, δεν έχω το στοιχείο. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Κύριε Μπούλια, όταν κατέβηκε στο γραφείο, ήταν εύλογη η απορία μου. Το θέμα είχε ξεκινήσει από το 2019. Εμείς, γιατί ήμουν τότε στο Δημοτικό Συμβούλιο, 16 Δεκέμβρη του 2019, είχαμε πάρει την απόφαση 301 και είχαμε πει θα γίνει η εκαθάριση, θα εξισοδοτηθεί ο Δήμαρχος να υπογράψει σύμβαση με την κορκοτολογιστή, θα γίνει να εξηγηθεί η Γενική Συνέλευση. Όλα αυτά αναφέρονται και στη σελίδα 9 της απόφασης 301 του 19. Αναφέρονται στοιχεία, να φανταστείτε ότι αποφασίζει εδώ με πλειοψηφία 19 υπέρ και 1 κατά τη λύση και καθάριση της ΔΕΑΠ, εξοδοτεί το Δήμαρχο όπως σας είπα, και τη δημιουργία ενός κωδικού για τα έξοδα του εκαθαριστή. Περίεργως διορίζεστε εσείς με την απόφαση 141 στις 12 Οκτωβρίου του 2021. Διορίζεστε λοιπόν, ο Δήμαρχος τότε υπογράφει μαζί σας για να ξεκινήσετε. Φτάνουμε στο 23, έχουν περάσει ήδη 2 χρόνια λοιπόν και κάτι παραπάνω, Οκτώβριο του 2021, Δεκέμβριο του 2023, 22 Δεκέμβρη, παραμονή Χριστουγέννου, ξαναγίνεται Δημοτικό Συμβούλιο και λέει να αξιοποιήσουμε τον τότε Δήμαρχο να καλέσει Γενική Συνέλευση για να δώσει εσάς το αποτέλεσμα. Δεν σας έδωσε τίποτε, δεν έγινε τίποτε, δεν ξέρουμε. Εμφανίζεστε λοιπόν εσείς με μια αίτησή σας 8 Φλεβάρι του 2024. Έντρομος μου λέτε, μου καταστρέψανε τα βιβλία, τι θα κάνω. Θα θυμόσαστε όλα αυτά που λέω. Και σας ρώτησα εγώ λοιπόν,
πώς μας θυμηθήκατε στα μέσα του Φλεβάρι? Ακόμα δεν έχει απαντηθεί αυτό το ερώτημα. Μπορείτε να με διαφωτίσετε τώρα, πώς μας θυμηθήκατε λοιπόν? Παρ' όλα αυτά, ενώ εμείς είχαμε πάρει την απόφαση το 19 για την εκαθάριση και τη λύση, η ΝΕΑΠ λειτουργούσε, ναι, 16 Δεκέμβρη του 19. Το 19, εδώ, 11 φύλλα είναι η απόφαση, εδώ είναι. Έχει και ΑΔΑΠ, άμα θέλετε σημειώσετε, ψι, όμικρον, 8, ιώτα, ωμέγα, 16, μαύρα, ύψιλον. Πρώτα να φύγει το προσωπικό έπρεπε, ο καθαριστής δεν μπαίνει με προσωπικό. Εσείς δεν γράφετε εδώ. Δεν την ξέρετε την νομοθεσία. Πρέπει να έχει και έλιφους για να κλείσει την επιχείρηση. Για όλους τους ανωτέρω λόγους που έχετε πει λοιπόν, προτείνεται η λύση και καθάριση της ΔΕΑΠΜΑΕ σύμφωνα με τις διατάξεις των νόμων 3463 του 6, τον νόμο 3584 του 7, τον νόμο 3852 του 10, τον νόμο 4071 του 12, τον νόμο 4555 του 18, στην παράγραφο 2 του άρθρου 183. Και την παράγραφο επίσης και το νόμο 224-22, 19 Δεκάτου του 10. Λοιπόν, και λέει, το καταστατικό της εταιρείας με απόφαση της Γενικής Συνέλευσης των Εταίρων, αναφέρεται ενδελεχώς του, η οποία είναι η μόνη αρμόδια του νόμου να αποφασίσει τη λύση της. Τη λύση της εταιρείας ακολουθεί η εκαθάριση. Ως εκ τούτου, θα πρέπει να συγκληθεί η Γενική Συνέλευση, η οποία θα αποφασίσει τη λύση της εταιρείας, τη θέση της σε εκαθάριση και το διορισμό εκαθαριστών. Στην προκειμένη περίπτωση, μέτοχος της ανώνυμης είναι ο Δήμος Αθήνας Πικενίου, το Δημοτικό Συμβούλιο, του οποίου θα πρέπει να αποφασίσει τη λύση της, να αξιοσιοδοτήσει τον Δήμαρχο να συμμετάσχει στη Γενική Συνέλευση, με θέμα τη λύση αυτής, την μεταφορά των τυχών υπολείπων του ενεργητικού και του παθητικού της εταιρείας στον μέτοχο, Δήμο Αθήνας Πικενίου, και η μεταφορά των 3 υπαλλήλων μετά στο τέλος της ΙΔΑ, στο Δήμο επίσης. Άρα και βάζετε και τον κωδικό για τη δαπάνη του ορκωτού, τον οποίο διορίζεται βέβαια 12 Οκτωβρίου του 2021. Και φτάσαμε στο 24. Κύριε Πρόεδρε. Εντάξει, θα πείτε για τα δικά σας. Εγώ ρωτάω πιο πολύ τον κύριο Γούλια, γιατί εσείς είστε ο αρμόδιος που τα έχει κάνει όλα αυτά. Παρακαλώ. Θα το πάρω λίγο ιστορικά. Το 21, 27, το 10 του 21, έγινε η Γενική Συνέλευση και εμείς αναλάβαμε 12 Δεκάτου του 22. Αναλάβαμε σχεδόν ένα χρόνο μετά. Άλλος το ρωτάει, κυρία Γούλια. Τίποτα. Άλλος το ρωτάει. Αφήστε λίγο, δεν με διακόπτετε. Και γιατί αναλάβαμε, γιατί προκειμένου να λάβουμε εκαθαρίσεις, θα πρέπει η επιχείρηση να μην έχει προσωπικό. Άρα λοιπόν στο μεσοδιάστημα ήταν ο χρόνος εκείνος που όποιο προσωπικό υπήρχε στην επιχείρηση είχε μεταφερθεί στο Δήμο ή είχε σταματήσει η σύμβαση. Γιατί γίνεται αυτό από τους εκαθαριστές και δεν αναλαμβάνουν στο ενδιάμεσο? Διότι οι επιχειρήσεις κατά βάση δεν έχουν χρηματικούς πόρους. Άρα λοιπόν ο εκάστοτε εκαθαριστής που θα αναλάβει μια επιχείρηση η οποία επί της ουσίας είναι νεκρή, να μου επιτρέψετε την έκφραση, είναι προσωπικά υπεύθυνος για την μισθοδοσία. Και φυσικά για τα δώρα και οτιδήποτε άλλο. Αυτό και μάλιστα αυτό είναι και ποινικό. Άρα λοιπόν, κατά πάγια τακτική, κανείς ορκωτός δεν αναλαμβάνει επιχείρηση η οποία να έχει προσωπικό. Όταν το προσωπικό έκλεισε, αμέσως μετά προχωρήσαμε στις διαδικασίες στο να ξεκινήσουμε την εκαθάριση το 22. Συγγνώμη, μια μικρή παρένθεση. Γινόντουσαν τότε οικονομικές πράξεις? Αυτό δεν. Προφανώς και γινόντουσαν, αλλά εμείς δεν είχαμε αναλάβει. Ο ορκωτός, όπως και κάθε καθαριστής, έχει ευθύνη από τη στιγμή που δημοσιευθεί στο ΓΕΜΗ η απόφαση της Γενικής Συνέλευσης και προκαλεί και σχετική σύμβαση για να αναλάβει την καθάριση. Όχι στο προηγούμενο διάστημα. Όσο δουλεύετε, λέω, γινόντουσαν πράξεις. Όχι. Από τη στιγμή που ανέλαβα μέχρι και που έκλεισε η επιχείρηση, δηλαδή καθόλου τη διάρκεια του 22, φυσικά γινόντουσαν πράξεις, εισπράξαμε, το είπα και προηγούμενα και το γράφω και μέσα στην ένταση του πεπραγμένου μου. Φυσικά, εισπράξαμε καημοί και μοναδικές πράξεις και πληρώσαμε φόρους και ασφαλιστικά ταμεία. Μοναδικές. Φυσικά και δύο προμηθευτές, ο οποίος ο ένας εξ αυτών ήταν ένας διαμεσολαβητής για να μπορέσουν τα δύο αυτοκίνητα να έρθουν που ήταν στη δημοτική επιχείρηση στον Δήμο και ένα
Μάρτιο ό,τι υπήρχε για τη λογιστική υποστήριξη της επιχείρησης. Όλα αυτά είναι εγγεγραμμένα το τι ακριβώς πλήρωσα, αριθμητικά και συνοπτικά, στην έκθεση πεπραγμένων. Και είναι ξεκάθαρο. Τώρα, η εκαθάριση δεν εμφανίστηκε ξαφνικά το Φεβρουάριο του 2024, γιατί τον Δεκέμβριο του 2023 είχατε τον ισολογισμό έναρξης εκαθάρισης. Και αυτό που συνέβη και το 2024 με την επιστολή που σαφώς αναφέρεται και σας εξήγησα, ήταν ότι πληροφορήθηκα ότι κατά τη μεταφορά δεν είχε γίνει με τον σωστό τρόπο. Έπρεπε να γίνει μια καταγραφή του αρχείου. Δεν είχα πληροφορηθεί ότι θα άδειαζε το γραφείο και θα έφευγε από την... Και δεν πρωτοκολλήθηκαν και τα πάγια, γιατί το θυμόσαστε τι έγινε. Και τα πάγια υπογράφηκε ένα πρακτικό παράδοση παραλαβής. Χωρίς πρωτόκολλο. Το δημόσιο πρωτόκολλο είναι τώρα το 24. Τώρα το βάλαμε μαζί σας. Ναι, σαφώς. Μετά τις 8 Δευτέρου. Ναι, δεν είχε και σε άλλες εκαθαρίσεις, να μου επιτρέψετε να πω και σε άλλες εκαθαρίσεις, δεν είχα πρωτοκολλήσει ποτέ τη μεταφορά των παγίων. Όχι, δεν είναι κάτι το επιλήψιμο όμως αυτό το πράγμα, γιατί αυτά είναι όλα πάγια, μιλάμε για 5 γραφεία. Χρωστάμε κάτι στην εκαθάρισή σας, βρήκατε να έχουμε χρέη, μου αναφέρατε. Εμπορικές κινήσεις εννοώ. Όχι. Τι εννοείται, Μου είπε ότι χρωστάμε κάτι τώρα, καλούμε να πληρώσουμε κάτι. Ναι, βεβαίως. Το οποίο ακριβώς αναλυτικά χρωστάτε, φαίνεται στο προσάρτημα των οικονομικών καταστάσεων, στον ισολογισμό λήξης και αναλυτικά στον ισολογισμό έναρξης που έχετε εγκρίνει. Μία προς μία τις υποχρεώσεις αυτές. Γιατί μας έκανε εντύπωση, όπως συζητήσαμε και για τη Δία, η μη πληρωμή τέλος πάντων των τερματικών εδώ πέρα που είναι έξω από το Δημαρχείο. Τα μηχανήματα αυτά. Ύψους 124.000. 100 συν το ΦΠΑ. Πού να ξέρετε κι εσείς. Μα ήταν. Συγγνώμη. Αυτά όλα αναφέρονται στον ισολογισμό έναρξης εκαθάρισης, αναφέρονται με συγκεκριμένα τιμολόγια, γιατί δεν είχε χρήματα να τα πληρώσει όταν αγοράστηκαν αυτά τα μηχανήματα το 19, αν θυμάμαι καλά. Προφανώς ξεφέρνει αυτό το αντικείμενο το οποίο ήρθα να καθαρίσω. Φτάσαμε στο 24 συνάδελφοι και θα τα χρωστάμε τώρα εμείς. Να ανοίξετε τις τσέπες να τα πληρώσουμε. Κάποιος που θέλει να κάνει μια ερώτηση στον καθαριστή. Όχι. Άρα μπορούμε να τον αποδεσμεύσουμε τον κύριο Βουλή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ και να ευχαριστήσω και τις υπηρεσίες. Τον αποδεσμεύσετε ακόμα. Να ευχαριστήσω τις υπηρεσίες του Δήμου για την όποια συνεργασία είχαμε. Γιατί κύριε Βουλή, τι εννοείτε. Μπορεί να προκύψει κάτι, μην είναι ακόμα. Σας παρακαλώ να μην φύγετε γιατί μπορεί να προκύψει κάτι. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, τοποθετήσεις, περνάμε στις τοποθετήσεις. Εκτός από τον κύριο Μπουρνού που έχει σηκώσει το χέρι του, ο κύριος Βασιλόπουλος. Μπουρνούς και Βασιλόπουλος. Κύριος Μπουρνούς, σας ακούω. Το να διαβάζουμε έγγραφα είναι εύκολο. Το να καταλαβαίνουμε αυτά που διαβάζουμε είναι λίγο πιο δύσκολο. Το 19 που το Δημοτικό Συμβούλιο αποφάσισε με μειοψηφία ενός, αν δεν κάνω λάθος, της Προέδρου, σημερινής Προέδρου, Ο κύριος Παπούτη δεν συμφώνησε. Ο κύριος εδώ μπροστά μου. Ναι, λοιπόν. Εσείς κάνω λάθος. Δεν αμφιβάλλω. Λοιπόν, με την απόφαση του Συμβουλίου δεν μπαίνει σε λύση η επιχείρηση. Αυτά σημαίνει ότι πρέπει να ελεγχθούν από την αποτυπωμένη, να δημοσιευθούν σε ΦΕΚ. Έτσι, όπως είπα και προηγουμένως και επιβεβαίωσε και ο καθαριστής, δεν αναλαμβάνουν μια εταιρεία με προσωπικό, αναλαμβάνουν μόνο ένα κέλυφος. Προφανώς γίνονται πράξεις στο διάστημα που έχει οριστεί ο εκαθαριστής, πράξεις εννοώ οικονομικές. Η εταιρεία προφανώς έχει υποχρεώσει, πρέπει να πληρώσει, αν έχει έσοδα θα τα εισπράξει και στο τέλος της εκαθάρισης, όταν κλείσει, το μείον ή το συν θα αποδοθούν στον Δήμο. Αποδόθηκε μείον. Μην ξεχνάμε ότι η επιχείρηση αυτή, όταν αναλάβαμε, είχε ένα τεράστιο χρέος πάνω από 300 χιλιάρικα στην εφορία,
είχε ένα χρέος πάνω από 170.000 στο ΙΚΑ, το οποίο ρυθμίστηκε. Ένα μέρος από αυτά, οι υπόλοιπες δόσεις δηλαδή, οι οποίες μέναν προς πληρωμή, μεταφέρθηκε στο Δήμο. Ο Δήμος, σαν νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, δικαιούται έκπτωση, την οποία η εφορία δεν την είχε περάσει μέσα στο λογιστικό της σύστημα, στο λογισμικό της σύστημα. Γι' αυτό και σωστά η προϊσταμένη οικονομικών υπηρεσιών δεν πλήρωνε πλέον τις δόσεις μέχρι να πετύχει την έκπτωση την οποία έλεγε η νομοθεσία. Και ο καθαριστής δεν άργησε καθόλου που αναφέρεται, εμφανίστηκε ξαφνικά το Φεβρουάριο. Η Γενική Συνέλευση των Μετόχων έγινε τότε που μου έδωσε εντολή το Δημοτικό Συμβούλιο εντός της θητείας μου. Δεν θυμάμαι αν έγινε το Δεκέμβριο ή το Νοέμβριο, πιστέψτε με, δεν το θυμάμαι. Το 22 Δεκάτου πήραμε την απόφαση. Ας είπα, μέσα στο Δεκέμβριο επομένως έγινε. Έτσι. Όλα είναι νομίμως. Αν βρείτε κάτι το οποίο δεν είναι νόμιμο, θα το έλεγε ο καθαριστής. Εξάλλου, ο καθαριστής βάζει την υπογραφή του και είναι υπόλογος για αυτά τα οποία υπογράφει. Αυτό είναι. Μην προσπαθείτε να μεταφέρετε τι είναι στο Δήμαρχο. Αυτός που βάζει την υπογραφή είναι υπόλογος. Καταλάβατε, κύριε Βούλη, που σας το είπα και. Ναι, ωραία. Το έχει καταλάβει, κύριε Βούλη. Δεν ξέρω. Γι' αυτό και την έχει βάλει. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Βασιλόπουλο. Ναι, να ξεκινήσω λέγοντας ότι εγώ ήμουν ανέκαθεν αρνητικός στο να κλείσει η ΔΕΑ, Θεός θέλει να την διαχειριστούμε και να λειτουργήσει, οπότε και το σημερινό θα το καταπιστήσω. Υπάρχει τώρα, όπως κλείσαμε εδώ. Αλλά τώρα θα κλείσουν πολλά, ναι. Αλλά αυτό που θέλω να σταθώ είναι στην ερώτηση, στις ερωτήσεις που έκανε η Δήμαρχος στον καθαριστή, και είναι και προσκεκλημένος στο Δημοτικό Συμβούλιο και σας ευχαριστούμε που είστε εδώ, αναφερόμενοι σε συζητήσεις που έγιναν στο γραφείο του και λέγοντας μισό λόγο για αυτές. Και θεωρώ ότι δεν είναι ούτε σωστό, ούτε πρέπον, ούτε κομψό να επικαλείστε κάτι που αγνοούμε όλοι σε μια προσωπική σας συζήτηση, χωρίς να το λέτε κιόλας, να ρωτάτε έναν επισκέπτη στο Δημοτικό Συμβούλιο και εξακολουθούμε με τις απαντήσεις που έδωσε ο κύριος Βούλιας, και με τον τρόπο που κάνατε τις ερωτήσεις, να μην έχουμε καταλάβει τι έγινε. Εάν λοιπόν κατηδίαν συζητήσατε ή σας ανέφερε κάτι το οποίο ήταν παράπτωμα, παράληψη ή πρόβλημα, δεν αναφέρω σας κύριε Βούλια, ούτε θέλω να πατήσω εσάς, τότε οφείλεται ο Δήμαρχος να το πείτε εδώ. Έκανα 2 συναντήσεις με τον καθαριστή, μου υπέβαλε αυτό το έγγραφο, μου είπε αυτό το πρόβλημα και η Δημοτική Σύμβουλη υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Μάλλον δεν προσέξατε, δεν είναι ακριβώς. Δεν το είπατε καθόλου. Είπα ότι αυτά τα πάγια δεν είχαν καν πρωτόκολλο. Προσέχετε. Άρα ποιο είναι το πρόβλημά μας? Χωρίς πρωτόκολλο δεν Το είναι πρόβλημά σας λοιπόν είναι το πρωτόκολλο. Αυτό το είπε η κυρία Παπαδοπούλου, αν να σας θυμίσω. Μάλλον δεν το έχει καταλάβει. Αυτό το είπε η κυρία Παπαδοπούλου. Εσείς λέγατε τι είπατε στο γραφείο. Δεν μιλάτε για πρωτόκολλο στο γραφείο. Λέγατε για το τι εκκρεμότητες αφήνει η ΔΕΑ και περνάνε στο Δήμο. Δεν πληρώθηκαν τα παρκόμετρα, όλη αυτή η συζήτηση. Το Συμβούλιο το λέμε. Το Συμβούλιο Όλη είναι αυτή η συζήτηση και η ερώτηση προς τον καθαριστή δεν καταλαβαίνουν τι σκοπό εξυπηρετεί. Δεν εξυπηρετεί κανένα σκοπό παρά μόνο εντυπώσεων. Γνωρίζετε κάτι λοιπόν, ότι δεν πληρώθηκαν τα παρκόμετρα, ότι είναι 100.000 ευρώ, ότι είναι 20.000 ευρώ. Θα αναφέρετε ότι έχουμε ένα χρέος 20.000 ευρώ που το λέει άλλωστε ο καθαριστής, το έχει βάλει στην αναφορά του και θα πληροφορηθούν. Δεν κατάλαβα το διάλογο και την ερώτηση που κάνετε στον καθαριστή. Ευχαριστώ. Καταλαβαίνω αυτό που είναι έτσι. Προχωράμε στη ψήφιση λοιπόν. Παπαδοπούλου. Ναι. Παπαδοπούλου, ναι. Ξιντάρας. Ναι. Λαβίδη. Βουλόπουλου. Ναι. Μακρύ. Ναι. Ζωμάς. Ναι. Ντελή. Ναι. Απουσιάζει ο Παπαγόνατος. Σκούφος. Όχι. Ντουβίτσας. Όχι. Διαγελάκη. Παρόν. Αποστολάκη. Καλώς. Λίμου. Όχι. Μπουνιάς. Όχι. Ζαφυρόπουλος. Όχι. Μπουρνούς. Ναι. Κάρλος απουσιάζει. Αραπηλής. Ναι.
Κάρης απουσιάζει, θα τους λέξεις. Ναι. Εγώ κατά, ο κ. Αλφαβής απουσιάζει, ο κ. Βαγγέλης. Παρόν, γιατί και με τη λειτουργία των παρκομέτρων και γενικά με τη σύσταση και τη λειτουργία τέτοιου είδους είμαστε αντίθετοι της αλλαγής φύλων. Τέτοιου είδους εταιριών, δηλαδή από το Δήμο. Και η κυρία Τερνοστούλου. Κατά. Κατά. 10 υπέρ, 7 κατά, 3 λευκά. 3 παρόν. Μπορείτε να παραλάβετε και το χάρτη. 10 υπέρ, κατά 7, παρόν 3. Προχωράμε με το τρίτο θέμα. Ευχαριστούμε πολύ. Λήψη απόφαση περί τροποποίησης του Οργανισμού Εξωτερικής Υπηρεσίας ΟΕΗ του Δήμου σύμφωνα με τις διατάξεις του νόμου 5056 του 2023. Τυπική διαδικασία, καθώς αποχωρούμαστε το πρώτο εξάμηνο του 2024 στον ΟΕΗ του Δήμου να συμπεριλάβουμε τους δύο ΟΕΗ των νομικών προσωπών που έκλεισαν, δηλαδή του ΔΟΠΑΠ και του Φίλιππου Καπουλίδη. Το θέμα το έχει αναλάβει η Διευθύντρια των Διοικητικών Υπηρεσιών, η κυρία Μπακούρα, μαζί με την κυρία Παπαγεωργίου. Το έχουν επεξεργαστεί. Συγχωνεύσαμε λοιπόν τα δύο μικρότερα ΟΗ στον μεγαλύτερο. Παράλληλα έχουν κάνει και μια προετασία, γιατί θα επανέλθει το θέμα όταν θα αναγκαστούμε να κλείσουμε και τις δύο σχολικές επιτροπές, όπως αντιλαμβάνεστε, ως νομικά πρόσωπα, στις 30 Ιουνίου. Έχει γίνει μια μικρή προεργασία και γι' αυτό, καθώς έχουμε προσπαθήσει να προβλέψουμε και τα θέματα παιδείας. Ωστόσο, αυτό όμως δεν σημαίνει τίποτα. Θα επανέλθουμε όταν θα κλείσουμε τα δύο νομικά πρόσωπα. Εάν έχετε κάποια ερώτηση και μπορώ να σας βοηθήσω, διαφορετικά να προχωρήσουμε σε ψήφιση. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, Δεν διαφωνώ. πάμε, Παπαδοπούλου. Δεν διαφωνεί κάποιος, κύριε. Σωστό. Και διαφωνεί κάποιος. Όχι εγώ. Ξανά πιο Θα ξανά την κρεβάτια απλά Ολικά. πρέπει να... Άρα 20 παρόντες, 20 υπέρ. Τέταρτο θέμα. Λήψη απόφαση περί έγκρισης πρώτης τροποποίησης τεχνικού προγράμματος ΕΣΥ 2024. Κύριε Ξηντάρα, θέλω τη βοήθεια σας. Έχετε δώσει. Ναι, έχουν φύγει προς όλους ό,τι μου έχετε στείλει. Αν χρειάζεται κάποιος να υποβάλει ερωτήσεις ή οτιδήποτε. Άρχισε και δουλεύει πολύ αυτό. Ναι. Προσπαθώ να μαθαίνω. Από ό,τι βλέπω δεν υπάρχουν. Α, συγγνώμη. Ο κύριος Ευαγγέλου. Κύριε Ευαγγέλου, σας ακούμε. Στην τροποποίηση του τεχνικού προγράμματος, εγώ βλέπω και αυτό που είχε ψηφιστεί 18 Δεκάτου 23 στην ανέκριση του Δημοτικού Σχολείου και Νηπιαγωγείου Καλλιτεχνούπολης. Προβλεπόταν από ίδιους πόρους δαπάνη 300.000, προβλέπεται 1.127.000. Αν μπορείτε να μας απαντήσετε πώς προέκυψε αυτός ο τετραπλασιασμός, δηλαδή στην ουσία έχουμε αύξηση στο κόστος. Δεν ξέρω αυτό, ζητάω μια απάντηση. Εδώ η χρηματοδότηση από το Αντώνη Στρίτης είναι σταθερή. Δεν το έχουμε χάσει το έργο. Ναι, είναι 3.700. Απλά εδώ. Και άλλες ημερομηνίες μέχρι τον Ιούνιο. Όχι, εγώ ρωτώ γιατί έχει τετραπλασιασμό η δαπάνη με ίδιους πόρους. Μισό λεπτό να το δω μόνο. Θέλετε να βοηθήσω κύριε Ξηντάρα. Να σας ακούσω. Το παλιό Αν μου επιτρέπει πρόεδρο. Είναι αυτό που έχουμε στείλει στην ΚΤΙΚΤΑ, έτσι. Έχουμε δικαίωμα μέχρι τέλος Μαΐου. Ναι, το κωδικό Μισό λεπτό μόνο γιατί... Κύριε Πρόεδρο, θέλετε Δώστε μου τον κωδικό, κύριε Ευαγγέλου. Θέλετε να... 64 είναι στην πρώτη σελίδα, κύριε Ξηντάρα, όπως το ανοίγετε. 64. Κύριε Πρόεδρε, μπορώ να το πω. Να απαντήσει λιγάκι ο κύριος Ναι, να Ξηντάρας. το βοηθήσω και αυτό το είπε και μου είπε ναι. Πείτε, να σας Κύριε ακούσω. Υπουργό, σας ακούω. Κύριε Βαγγέλη, είχε γίνει ένα λάθος από τους τοπογράφους στα υψόμετρα μεταξύ ενός δρόμου που υπάρχει
μεταξύ του οικοδομικού τετραγώνου 107α και 107. 107α είναι εκεί που ήταν παλιά πνευματικό κέντρο και κάναμε την αλλαγή χρήσης να γίνει σχολικό συγκρότημα πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Και του άλλου που ήταν χώρος 15 στρέμματα, το χώρο αναψυχής, που είναι το ΔΕΒΙΟΥ, τα γήπεδα κλπ. Η αλλαγή αυτή, το λάθος αυτό στην υψομετρική αποτύπωση, επέφερε, και η σωστή αποτύπωσή του επέφερε αλλαγές στον προϋπολογισμό. Με αποτέλεσμα ο προϋπολογισμός να πετάξει περίπου 1 εκατομμύριο πάνω από την επιχορήγηση, η οποία ήταν 3.705.000 και να πέταξε γύρω στα 4.700, οπότε ανέβηκε και η ίδια συμμετοχή, αλλά στην ουσία είναι ένα έργο που θα πάρει μια έκπτωση 20%, άρα δεν θα χρειαστεί ο Δήμος να βάλει τίποτα. Θα απορροφηθεί όλο το κόστος κατασκευής από τη χρηματοδότηση από το πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης. Αν πάρει μια έκπτωση 20%, που νομίζω ότι την πάρει. Κύριε Αντρέα, θέλετε να προσθέσετε κάτι? Ναι, εγώ έχω σημειώσει, είναι για την έκπτωση που έχουμε πει. Θα υπάρχει κάποια έκπτωση στο Δήμο, τουλάχιστον ένα 20% περίπου. Οπότε ίσως ο Δήμος δεν θα χρειαστεί να χρηματοδοτήσει. Η συμμετοχή από το Αντώνης Τρίτσης γίνεται σε άπαξ ποσό ή είναι ποσοστία με τον προπολογισμό του έργου? Άπαξ. Συγγνώμη, τα έχω χειριστεί, συγγνώμη για το. Δηλαδή, για αυτό το σχολικό συγκρότημα, ο Αντώνης Τρίτσης θα δώσει αυτά τα χρήματα, δεν θα καλύψει ένα 80-90% του ποσού. Είναι 100% Άρα ήταν υψομετρικό, οπότε έχει αύξηση του προπολογισμού γιατί αλλάζει ο δρόμος, αλλάζουν τα προάβλοι χώροι. Πάντως για να δει σε μια κατασκευή είναι τα υψομετρικά. Είναι και λίγο το τοπίο εκεί. Κάποιος άλλος δεν έχει κάτι άλλο? Δεν έχω ερώτηση τοποθέτηση. Έχω να πω ότι αν γίνεται να μας στέλνετε σε ψηφιακή μορφή τις εισηγήσεις, το οποίο είναι ένα σκαναλισμένο PDF, το οποίο δεν βοηθάει ούτε στις αναζητήσεις ούτε στην. Λέω το ηλεκτρονικό που μιλάτε, αυτό μόνο. Να το δείτε ότι είναι στις υπηρεσίες, αν μπορούν να μας στέλνουν ηλεκτρονικά, να μας στέλνουν ηλεκτρονικά ψηφιακά, να μπορούμε να μαρκάρουμε, να σημειώσουμε κλπ. Είναι σε επεξεργάσιμη μορφή. Δεν είναι επεξεργάσιμη, γιατί είναι ένας Τουλάχιστον το πίνακα. όχι μόνο το πίνακα, και γενικά τις εισηγήσεις αυτό. Δεν ξέρω τι περίπτωση να είναι παρεμβάσει. Τελευταία δεν κάναμε κάποιες αλλαγές. Δεν είναι μόνο αυτό, είναι πολλές εισηγήσεις. Δεν το λέω μόνο για αυτή την εισηγήση, το λέω γενικότερα σχόλιο. Προχωράμε σε ψήφιση. Μπορώ να το ψηφίσω. Είναι όλα εκεί. Η κυρία Παπαδοπούλου. Ναι. Κύριος Στάρας. Ναι. Κύριε Βαγγέλη. Κύριε Νικολόπουλου. Να ρωτήσω κάτι, την έκπτωση είμαστε σίγουροι ότι πάρουμε την Όχι, αλλά συνηθίζει. Εντάξει, πάντα υπάρχει έκπτωση. Και πάντα, δηλαδή, είναι πως πάμε σε ένα μαγαζί, ας πούμε, που μπαίνουμε μέσα και λέει 20% κατευθείαν. Όχι, μπορεί να μην αποδεχτείς όμως το αποτέλεσμα. Θετικός. Κύριος Σωμάς. Ναι. Κυρία Δελή. Κυρία Μακρύτση. Κάτι έχει να ζήσει. Τρίτη φορά. Τρίτη φορά θα Ναι. Η έδρα όμως δεν είναι ολόκληρη έτσι, ξέρετε. Λοιπόν, κύριος Κύριος Δουβίτσης. Κύριος Διαγγελάκης. Κυρία Αποστολάκη. Κυρία Λίγκου. Κύριος Γκουρνιάς. Κύριος Ζαφυρόπουλος. Κύριος Γκουρνούς. Κύριος Κάρλος απουσιάζει. Κύριος Παρακολής. Απουσιάζουν οι Πατάλης και ο Κάτος. Ο κύριος Κατσουλάκης. Εγώ ναι. Ο κύριος Ζαφυρόπουλος απουσιάζει. Ο Βαγγέλη. Όχι. Κατά. Κύριε Καζοπούλου. Κατά και εγώ απλά να εξηγήσω ότι δεν είναι το θέμα στην τροποποίηση. Ανοίξτε λίγο το μικρόφωνο. Κατά και εγώ, δεν είναι το θέμα μου η τροποποίηση, είναι όλο το τεχνικό πρόγραμμα. Πάρα πολλά κομμάτια του τεχνικού προγράμματος που είναι έργα στα οποία διαφωνούμε, όπως είναι το χειρό, όπως είναι ο παραλιακός πεζόδρομος που πάει να γίνει προς το κολυμβητήριο, είναι τα πρανίτα της Μετένια Πρανή στο κόκκινο λιμανάκι, είναι το πολεοδομικό του Πικερμίου, είναι διάφορα έργα στα οποία έχουν τοποθετηθεί κατά είτε από θέμα αρχής, είτε για περιβαλλοντικούς λόγους, είτε για τον τρόπο με τον οποίο προχωράμε.
Θέλω να σας Ευχαριστώ πω πολύ. ότι κάποια έργα προφανώς μέσα από εδώ δεν μπορέσουν να ολοκληρωθούν. Μακάρι. Δεν μπορούμε να αφήσουμε όπως και τα άλλα. Στη μέση θα πρέπει να τη συνεχίσουμε. Κάποια που αναφέρατε προφανώς να μην. Δημοτικό Συμβούλιο, δεν μπορώ να σου μιλήσω. Ευχαριστώ. Οπότε θα ήθελα να Είναι το Δημοτικό ερωτήσω πιο Συμβούλιο, δεν μπορώ να σου Και μιλήσω. τρέχει. Εντάξει. για να ψηφίσετε. Συνεχίζουμε λοιπόν. Θέμα 5. Λήψη απόφαση περί έγκρισης σύναψης συνεργασίας με την εταιρεία Φαρτζέκο, με συγχωρεί, Ελλάς ΕΤΕ για την ανακύκλωση των πρόσημων λιπών και ελαίων στο πλαίσιο της πρόληψης κοινωνικών αποβλήτων στο Δήμο Αθήνας και Κέρδη. Φαρτζέκο. Κύριε Τρίτσα, θα το βοηθήσετε. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σε όλους. Όπως όλοι γνωρίζουμε, τα απόβλητα από πρόσημα λίπη και ελαία έχουν μια σειρά από προβλήματα που δημιουργούν στα διάφορα αποχετευτικά συστήματα των πόλεων, καταστρέφοντας επίσης τον υδροφόρο ορίζοντα, τους χώρους της υγειονομικής ταφής, λόγω των φυσιοχημικών χαρακτηριστικών τους. Βάσει λοιπόν του Εθνικού και Περιφερειακού Σχεδίου Διαχείρισης Αποβλήτων, αλλά και βάσει της δικής μας και κοινωνικής νομοθεσίας, στο άρθρο 47 του νόμου 48-19-21, η διαχείριση αυτών των βιοαποβλήτων είναι υποχρεωτική και ξεχωριστή συλλογή για διαχείριση των πρόσθετων υλικών και ελαίων. Γι' αυτό το λόγο φέρνουμε αυτό το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα νέο ρεύμα αποβλήτων στο Δήμο μας, το οποίο είναι τα τηγανέλαια και τα σχετικά έλαια. Επιλέξαμε τη συγκεκριμένη εταιρεία μεταξύ διαφόρων που κάναμε συναντήσεις, ακούγοντας το δικό του σκεπτικό, τα δυνατά τους και αδύνατα της σημεία τους. Για ποιους λόγους το κάναμε αυτό, τη συγκεκριμένη, γιατί θα δώσουν δωρεάν τοποθέτηση των κάδων, το οποίο είναι πάρα πολύ καλά σχεδιασμένοι για το κοινό, όπου στην ουσία θα πετά μπουκάλια, εμφιαλωμένα μπουκάλια με την ανήλα μέσα στους κάδους, όχι χύμα. Θα κάνει την αποκομιδή, θα προσέχει τους κάδους, θα κάνει την καθαριότητα των κάδων σε όλα τα σημεία που θα βρει στο δίκτυο και θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στην εκστρατεία ενημέρωση των πολιτών σχετικά με αυτό το νέο ρεύμα, αλλά και γενικά με την συναίσθηση, στο πούμε, της διαχείρισης των βιοαποβλήτων αυτών. Θα ξεκινήσουμε με 10 κάδους στο Δήμο, 6 στη Ραφίνα και 4 στο Πικέρμι. Η 6 στη Ραφίνα είναι πλατεία Γιαννούλα Λιμενιμένη και Αναπολέδος Σουκατζίδη, Αραφίνος και Νιερός Πρωτέος, στο γήπεδο και Σταύρωση κοντά στο δεύτερο δημοτικό σχολείο, στην είσοδο του Μπουτζάκου στο Στόμου Μύρνης, Κωστή Παλαμά στο πρώτο δημοτικό σχολείο Αραφίνας, Εκκλησία Αγίας Τριάδας και Μιαούλη, το δημοτικό πάρκινγκ του Δήμου Αραφίνας και Κερμίου στο Πικέρμι, στη Διόνη στο γήπεδο Μπάσκετ, στη Διόνη στην Κυρική Χαρά, Πίνη, στο Καλαδρίκη και Μεσολογίου, δίπλα στις γωνιές ανακύκλωσης, θα πει δηλαδή κάπως δίπλα ώστε οι πολίτες πηγαίνοντας από το σημείο να μπορούν να αποθέτουν το συγκεκριμένο απόβλητο μεταξύ άλλων, δηλαδή το μέταλλο που υπήρχε ήδη στο Δήμο μας, το γυαλί και το χαρτί, να έχουν μια πιο εύκολη πρόσβαση. Και γι' αυτό το λόγο ζητούμε να εγκριθεί σήμερα η χωροθέτηση των 10 κάδων και η συνεργασία μας με τη συγκεκριμένη εταιρεία. Κάναμε έρευνα, μιλήσαμε με διαφόρους, επιλέξαμε τη συγκεκριμένη. Θέλω να πω ότι οποιοδήποτε έχει να μας προτείνει μια άλλη εταιρεία που τα μέσα της είναι καλύτερα από τη συγκεκριμένη, πολύ ευχαρίστω να κάνει συνάντηση με αυτή την εταιρεία. Ευχαριστώ πολύ. Ούτως ή άλλως αντιλαμβάνομαι και είναι απαραίτητη η διαχείριση των ελαιών, γιατί καταστρέφουν και επιπτώσεις στο περιβάλλον. Ναι, το ανέφεραμε αυτό. Ναι, αυτό λέω. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που κάνουμε. Είναι και υποχρεωτική και θα αναπτύξουμε νέο δίκτυο, ένα νέο ρεύμα στο Δήμο. Ακριβώς. Υπέρ της ανακύκλωσης. Ναι. Και για
γραφέως ο κύριος Ευαγγέλου, ο κύριος Αντρολόπουλος. Πολύ ωραία. Κύριε Μπουνού, σας ακούμε. Είναι προς τον κύριο Δουβίτσα. Επειδή μια τέτοια έρευνα είχαμε κάνει και εμείς ως Δημοτική Αρχή, άσχετα δεν προλάβαμε να ολοκληρωθεί, το ανταποδοτικό που δίνουν αυτές οι εταιρείες, τουλάχιστον στους επιχειρηματίες του κλάδου υγειονομικού ενδιαφέροντος, είναι περίπου τα 2 τρίτα της αξίας του ελαίου που χρησιμοποιούν. Επομένως, θεωρώ ότι θα μπορούσε να γίνει μια διαπραγμάτευση από τη Δημοτική Αρχή, είναι η σωστή κατεύθυνση αυτή η κίνηση, ώστε να γίνουν να δίνουν κάποια, έστω και σε είδος, πράγματα από τις σχολικές μονάδες. Νομίζω ότι θα μπορούσε αυτή η διαπραγμάτευση, κύριε Δουβίτσα, να βελτιωθεί. Πολύ ευχαρίστως να σας δώσω εγώ τις δικές μου επαφές. Δεν έχω κανένα πρόβλημα αυτή με την άλλη εταιρεία, αλλά θεωρώ ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τους πολίτες υπηρέτες μιας εταιρείας, η οποία εταιρεία αυτό που παίρνουν το αξιοποιούν και το πουλάνε χρησιμοποιώντας τα βιοδίζελ κλπ. Τώρα μην αναφερθώ τώρα αναλυτικά, θεωρώ ότι η συμφωνία μπορεί να βελτιωθεί και δεν είναι η καλύτερη δυνατή. Εγώ πολύ ευχαριστώ να ακούσω τις προτάσεις σας, να μας φέρετε τις προτάσεις που έχετε κάνει τότε. Είμαι στη διάθεσή σας να το συζητήσουμε. Κανένα πρόβλημα απολύτως από μέρους μου. Ούτως ή άλλως, μια αντίστοιχη είχατε κάνει και εσείς με τα σημεία ανακύκλωσης του ΑΒ, όπως είδατε για την σύμβαση που έχετε υπογράψει, η οποία είναι παρεμφερή με τη δική μου πρόταση. Αν έχετε καλύτερη όμως, στη διάθεσή σας. Όχι για έλαια όμως. Ναι, το σκεπτικό είναι και εγώ στο ίδιο. Το σκεπτικό είναι το ίδιο, αλλά εκεί πέρα είναι με αντίτιμο. Συγγνώμη που παίρνω το λόγο για αυτό. Έχει αντίτιμο. Δηλαδή, όταν ο πολίτης πηγαίνει σε αυτά τα σημεία, παίρνει 3 λεπτά τη συσκευασία. Εδώ πέρα ο πολίτης δεν μπορεί να παίρνει τίποτα, ας πάρει τουλάχιστον σχολικές μονάδες. Υπάρχει αποδοτικό ένα ποσό στο τέλος του χρόνου. Α, δεν το είπατε αυτό. Συγγνώμη, δεν το είπατε. Γι' αυτό διάβασε την εισήγηση. Παράληψη και δεν αυτό το πει. Πέστε το. Είναι πολλές σελίδες. Λοιπόν, υπάρχει ένα ανταποδοτικό, προσφέρει στο Δήμο ένα ποσό των 500 ευρώ, υπό τη μορφή να δώσουμε λοιπόν καταργήτως απολυμματικό και καθαριστικό. 500 ευρώ αναθέσει, τι εννοείται. 500 ευρώ αναθέσει, δηλαδή 500 ευρώ αναθέσει προσφέρει 500 ευρώ συνολικά. Συνολικά. Εσύ για να μην ξοδευτεί, πες εσείς. Άμα ξοδευτεί 500 ευρώ. Το κάνει δοκιμαστικά την πρώτη χρονιά και θα ανέβει. Ναι, δοκιμαστικά τα βάλουν στην τσέπη. Δοκιμαστικά δεν τα βάλουν δοκιμαστικά. Τα ποσά και ο όγκος των τηγανέλαιων έχει την υπόψη όπως λειτουργούν μέχρι τώρα. Μια χαρά. Τίποτα δεν λειτουργεί από αυτό το κομμάτι όσον αφορά το οικιακό κομμάτι. Αλλά λειτουργεί όσον αφορά τα καταστήματα. Έτσι, πάρα πολύ. Δεν μιλάμε για καταστήματα. Έτσι, μπράβο. Το οικιακό δεν λειτουργεί. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα τα παίρνουν δωρεάν, θα γίνουν οι πολίτες οι υπάλληλοι των εταιρεών. Εντάξει, μην τρελαθούμε. Τουλάχιστον να μας πάρει το κοινωνικό σύνολο, να μας πάρουν τα σχολεία. Δεν μίλησα εγώ για επαγγελματίες. Μίλησα για πολίτες ή για οικιακό. Ωραία. Εν διάθεση περιπτώσει θεωρώ ότι μπορούμε να τους ανακαλέσουμε. Σας είπα ότι να πάρουν τα σχολεία. Δεν θα παίρνουν πολίτες, εντάξει, αλλά να πάρουν τα σχολεία. Κάτι να δώσω σχολεία. Αλλά όπως εγώ περιμένω και την πρότασή σας, θέλω να το σχολιάσω. Τώρα μην κάνουμε τέτοια τεχνική συζήτηση, ευχαριστώ να σας την πω. Να μου τη στείλετε, δεν θα κάνω πρόβλημα. Απλώς λέω ότι τα 500 ευρώ για 10 σημεία το χρόνο, εντάξει, είναι 50 ευρώ δηλαδή το σημείο. Ναι, αλλά θέλετε και νούμερο, αν μπουν και περισσότεροι κάδροι, μακάρι να. Μα έχει σχέση με την ποσότητα που θα μαζευτούν, κύριε Δουβίτσα, δεν έχει σχέση με τις θέσεις. Καταλάβατε. Η ποσότητα που μαζεύει την πουλάει. Την πουλάει για βιοδίζελ. Έτσι, αυτός κερδίζει. Δηλαδή, οι πολίτες δεν γίνονται υπηρέτες του για να κερδίζει αυτός από τη δημιουργία βιοδίζελ. Να μην πάρει τίποτα το κοινωνικό σύνολο από αυτή την προσπάθεια των πολιτών. Τα 500 ευρώ. Τρελαθούμε. Σας λέω, μπορώ να σας πω και τι εισπράττει, έτσι, τα ξέρει, κουνάει το κεφάλι του Κασπλόπου, τα ξέρει πολύ καλά. Αν μην γίνουμε και υπηρέτες των εταιρείων, τώρα. Τι εισπράττει. Τον τόνο αυτή τη στιγμή. Πόσο είναι η ποσότητα. Γι' αυτό λέω, έχει σχέση με την ποσότητα, γι' αυτό λέω. Να βάλουμε κάποια ευρύτερη, ότι αν πάνε από αυτή την ποσότητα, μας δώσετε τόσο.
Δεν καταλαβαίνω. Δεν έχουμε εικόνα όμως τι θα παράξουμε εμείς. Ας το προβλέψουμε, ας το χωρίσουμε σε κατηγορίες. Αν μας έτσι θα την ποσότητα, θα μας δώσετε αυτό. Τα λέτε θεωρείς για άλλους. Τι μας προλάβατε εσείς να προχωρήσετε. Κυρία Ζεβά, αν θυμάμαι καλά, εσείς περάσατε από εκεί πέρα ότι αγγίξατε τίποτα. Νομίζετε. Ναι, το θυμάμαι. Πηγαίνετε στις ταβέρνες, όταν εσείς είστε στο στρέμμα άκρυβης, κάναμε συγκέντρωση ο Στις ελεύθερος. ταβέρνες το κάνουν μόνοι τους μαγαζάτορες και τα παίρνουν πιο έξυπνοι. Εμείς δεν χωριάζουμε. Να προχωρήσουμε κύριε Βασιλόπουλε, εσείς ακούω. Ναι. Καταρχάς να πω ότι είναι στην... θα ρωτούσα κι εγώ ποια είναι η διαδικασία της ανταπόδοσης, γιατί όλο το 500 ευρώ δεν είναι σωστά. Πώς επιλέξαμε το 10, γιατί εάν δεν εξυπηρετείται ο κόσμος και χρειάζεται να κουβαλάει, αυτό είναι γενικότερο πρόβλημα της ανακύκλωσης, σιγά σιγά δεν το κάνει. Να βάζει μπουκάλια, να βάζει το κινητό, να τα πηγαίνει. Οπότε πρέπει να τον βοηθήσουμε, ειδικά στα πρώτα βήματα. Δεν αρκεί η περιβαλλοντική συνείδηση που πολύ αργά θα περάσει στον κόσμο. Πρέπει να είναι εύκολη αυτή η διαδικασία. Πρέπει να υπάρξει μια ανταπόδοση στον πολίτη, διαφωνώ, και όχι στο Δήμο κάπου που χάνεται και ο πολίτης δεν καταλαβαίνει εάν ωφελείται ο ίδιος. Δεν το βλέπει, δεν θα ξέρει, θα ακούσει το Δημοτικό μας Συμβούλιο ποια είναι τα αποδοτικά. Έτσι ώστε να, παράλληλα με την ενημέρωση που είπατε ότι θα γίνει, να τους παρακινήσουμε να συμμετέχουν. Προφανώς είναι και από την νομοθεσία και από την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία επιβεβλημένο να μπουν γραμμές ανακύκλωσης και άλλες και των ελαίων. Δεν είναι όμως αυτό ο μόνος λόγος που το κάνουμε. Το κάνουμε γιατί είναι σωστό να γίνεται ανακύκλωση των ελαίων που κάνουν τεράστια ζημιά στο περιβάλλον, αργότερα όταν έχουμε το δίκτυο ή το ΚΕΛ, αλλά και όταν σπετάξουμε σε ένα χωράφι τα έλαια ή στον πόθρο μας, στον φορολογίζοντα. Άρα είναι ένα πολύ σημαντικό για εμένα σημείο αυτό που πρέπει να σταθούμε και καλά κάνετε και το ξεκινάτε. Να δούμε και με την εταιρεία που φαντάζομαι ότι αν σας φέρει καλές στοιχεία, τα σωστά στοιχεία από άλλους δήμους, θα πάρουν μια εικόνα της εμπλοκής του κόσμου ή της σταδιακής εμπλοκής του κόσμου. Απαντάω σε αυτό που είπε ο κύριος Νικολόπουλος, είναι θέμα της ποσότητας. Ναι, αλλά την ποσότητα η εταιρεία αυτή τη γνωρίζει. Εσείς δεν την γνωρίζετε, γιατί τώρα το συζητάτε αυτό. Ίσως μια επίσκεψη στο Δήμο Καλαμαριάς που έχω κάνει 7 χρόνια, 8 χρόνια, ή ένα τηλεφώνημα στο Δήμαρχο να σας δώσει κάποια στοιχεία σταδιακά πώς αυξήθηκε η ποσότητα. Ο κόσμος θα ανταποκριθεί. Γιατί και στο σπίτι σας είναι πρόβλημα. Τι θα το κάνετε είναι πρόβλημα και για εμάς τους ίδιους. Αλλά αυτό που θέλω να σταθώ είναι ότι ρωτήστε την εταιρεία να σας δώσει στοιχεία από άλλους δήμους που συμμετέχει. Είναι το ένα. Πάρτε τηλέφωνο κάποιες δημοτικές αρχές να σας πούν, ήδη το κάνουν, να σας πούν τα στοιχεία που έχουν μαζέψει και πώς ανταποκρίθηκε ο κόσμος και να δούμε με στοιχεία πλέον αυτό το ΝΑΣ που θα μας δώσει η εταιρεία, το οποίο όντως θα το μετατρέπει σε ένα βιοκαύσιμο και θα το πουλάει για χρήση, πόσο θα το πουλάει και ποιο θα είναι το εύλογο ανταποδοτικό όφελος. Ένα καλό παράδειγμα είναι το Καλαμαριάς που ανέφερα. Κυρία Πρόεδρο, προσπαθώ μια απάντηση στον κύριο Δουβίτσα, είναι 1.200 ευρώ ο τόνος. Κύριε Βουλόπουλο, μου έχετε ζητήσει το λόγο. Καταρχήν, κοιτάξτε, συμφωνώ σε αυτή την κατάσταση. Θα ήθελα, αν γίνεται συγκεκριμένα, επειδή θεωρώ ότι η ενημέρωση είναι πάρα πολύ σημαντική των πολιτών, αυτό να μην είναι κάποια απολογίωση από την εταιρεία. Δηλαδή, θα ήθελα συγκεκριμένα ενέργειες που θα γίνουν προκειμένου να ενημερωθούν οι πολίτες. Για παράδειγμα, για μηνύ φυλαδίων σε όλα τα σπίτια του Δήμου Ραφίνας που δεν ξέρω αν είναι εφικτό αυτό να γίνει. Δηλαδή, ότι θα ενημερώσω τι σημαίνει αυτό, ότι θα με βάσει η εταιρεία στο site το δικό της και ξεκινάει στο Δήμο Ραφίνας. Καλό θα είναι να το διευκρινίσουμε και δεύτερον, να ρωτήσω κάτι, Γιώργο, σε περίπτωση που προκύψει μια άλλη εταιρεία, την αλλάζουμε αμέσως? Δεν είμαστε συμβατικά υποχρεωμένοι να διευκρινίσουμε? Αυτό λέω, δηλαδή να αποφασίσουμε τώρα για αυτή την εταιρεία, πάει να πει ότι για κάποιο χρονικό διάστημα πρέπει να είμαστε μαζί, έτσι είναι? Ποιο είναι αυτό το χρονικό διάστημα, δεν το έχω πει. Άρα λοιπόν τώρα δεν είναι ότι μπορούμε να φέρουμε κάτι άλλο, να βρούμε κάτι άλλο. Αν αποφασίσουμε τώρα, πάμε για αυτά τα 5 χρόνια, δεν είναι? Είναι αποκλειστική, κύριε Δουβίτσα, η συνεργασία αυτή? Το ερώτημα είναι απλό. Αν δεν είναι αποκλειστική, είναι δική μας επιλογή. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Όχι, Γιώργο, να ρωτήσω κάτι. Αν γίνεται, δεν ξέρω, μπορεί να γίνει αυτό με τη μορφή.
υπάρχουν, δεν ξέρω πόσες εταιρείες υπάρχουν στην Ελλάδα. Υπάρχουν 5, 6, 10, 15. Δεν μπορούν να υποβάλουν όλες μια προσφορά γραπτή και να την δούμε. Ή συνήθως έτσι γίνονται τις διαδικασίες, δεν ξέρω. Όχι να καθυστερήσουμε όμως, γιατί αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, μην το πάμε να μετά από 6 μήνες δεν πρέπει να υπάρχουν τουλάχιστον 3-4 εταιρείες και να έχουμε μια προσφορά. Μπορεί να μην είναι ενδιαφέροντα. Α, δεν ξέρω, δεν είναι ενδιαφέροντα. Αυτό δεν. Ωραία, θέλει και ο κύριος Ευαγγέλου. Τώρα, οι συνάδελφοι βάλαν πολλά ερωτήματα, λίγο πολύ και εγώ τα ίδια μου δημιουργήθηκαν οι ερωτήσεις. Καταρχήν, αν έγινε πρόσκληση για να κατατεθούν προσφορές, δηλαδή αν ο Δήμος Ραφίνας στην προσπάθειά του να βρει έναν τρόπο να ανακυκλώνει αυτά τα τηγανέλαια έβγαλε μια δημόσια πρόσκληση και όσοι ενδιαφερόμενοι να καταθέσουν προσφορές, μου κάνει εντύπωση το τίμημα τα 500 ευρώ το χρόνο, δηλαδή επειδή εδώ έχει και ένα υπόδειγμα της σύμβασης, όταν κάνεις ένα μισθωτήριο συμβόλαιο, λες ότι η αναπροσαρμογή του ενοικίου, για παράδειγμα, θα είναι 1% εκτός αν ο δείκτης τιμών πάει εκεί, οπότε θα ακολουθεί. Δηλαδή, εδώ σε μια πενταετή σύμβαση θα μπορούσε, καταρχήν οι εταιρείες που έρχονται και ζητούν να κάνουν αυτή τη δουλειά, με βάση το πληθυσμό κάθε περιοχή έχουν μια εκτίμηση τι πρόκειται να μαζέψουν. Εμείς όμως δεν την έχουμε αυτή σήμερα και πρέπει να δεχτούμε 500 ευρώ το χρόνο, είτε μαζέψει 500 κιλά, είτε μαζέψει 500 τόνους. Επειδή έχουμε και κακή εμπειρία από το τι συμβαίνει στην ανακύκλωση, με το πώς μαζεύουν ένα δωρεάν υλικό από μπαταρίες μέχρι πλαστικά, πάνε σε περιοχές όπως είναι ο Ασπρόπυργος, με κακοπληρωμένους ή απλήρωτους ή αδήλωτους εργαζόμενους, χωρίς μέτρα ασφάλειας, οι πυρκαγιές δηλαδή κάθε χρόνο κάτω στο θριάσιο, περισσότερες είναι σε εταιρείες ανακύκλωσης. Και αυτή έχει και έφλεκτα υλικά. Τέλος πάντων, το θέμα είναι, εμείς δεχόμαστε 500 ευρώ για 5 χρόνια, χωρίς να έχουν έρθει άλλες εταιρείες. Όχι, είπατε ότι έχετε μέσα εισηγητικά, έχετε κάνει συναντήσεις. Θεωρώ ότι θα ήταν καλύτερο, όπως είπε και ο κύριος συνάδελφος, να γίνει μια πρόσκληση δημόσιου ενδιαφέροντος όσες εταιρείες επιθυμούν, να έχουμε και εμείς τη δυνατότητα, δηλαδή σε μια τέτοια σύμβαση, να προβλέψουμε αν οι ποσότητες. Δεν ξέρω και αν θα έχουμε και εικόνα των ποσοτήτων που συλλέγονται έτσι. Όχι, όχι. Η εταιρεία η οποία θα συλλέγει κάθε τόσο από τους κάδους της Ραφίνας, δεν ξέρω αν θα δίνει και εικόνα τι έχει συλλέξει. Δεν φαίνεται πουθενά. Κατά δήλωσή της δεν πήγε καλά φέτος η χρονιά και τα 500 ευρώ που πήρατε είναι καλά. Αυτές είναι οι ερωτήσεις. Αν έγινε διαγωνισμός, δηλαδή αν δημόσια κοινοποιήθηκε ότι όποια εταιρεία που ασχολείται με αυτό μπορεί να καταθέσει την πρότασή της και αν, γιατί δεν προβλέπετε πώς θα μπορούσε το ανταποδοτικό να έχει σχέση και με τις ποσότητες που συλλέγονται. Κύριε Τίτσα, σας ακούμε στο σύνολο τώρα των ερωτήσεων. Ναι, έχει μια σειρά ερωτήσεις από τον κύριο Βασιλόπουλο, τον κύριο Κοκκίνη, τον κύριο Νικολόπουλο κλπ. Θα πω το εξής. Η συναντήση ήταν με εταιρείες που έχουν τα μέσα καταρχάς, το διανοητικό δυναμικό να μπορούν με τα αυτοκίνητα δικά τους να πηγαίνουν σε διάφορους δήμους όπως ο δικός μας, να μπορούν να κάνουν για το Δήμο αυτή την εξυπηρέτηση. Δωρεάν προς το Δήμο. Βάζουν τον κάδο δωρεάν και πολλές εταιρείες το κάνουν αυτό, συλλέγουν το δωρεάν, προσέχουν τους κάδους κλπ. Με τη συγκεκριμένη μου έδωσε στοιχεία και από άλλους δήμους. Οι πολίτες στο συγκεκριμένο ρεύμα έχουν πάρα πολύ μικρή συνεισφορά στο να πηγαίνουν να πετάνε λάδι. Δηλαδή να πας στην κουζίνα να γεμίσεις το μπουκαλάκι λάδι και να πας στην επόμενη ώρα το πετάξει στον κάδο. Δεν το κάνουν οι πολίτες. Μαζεύονται πάρα πολύ λίγο. Γι' αυτό και επιλέξαμε αρχικά 10 κάδους. Πρόταση 2 εταιρεών, γιατί εγώ από αυτές τις εταιρείες που κάποιος μπορεί να έχει στο μυαλό του, 2 είδα που θα μπορούσαν να το κάνουν αυτό. Η συγκεκριμένη και μια άλλη που λέγεται πράσινο λάδι. Αν έχετε κάποια άλλη που μπορούν να κάνουν διανομή, να προσφέρουν κάδους και να κάνουν όλο αυτό, πολύ ευχαριστώ που το ακούσω. Άλλωστε, το είπα από την πρώτη στιγμή. Επέλεξα τη συγκεκριμένη, διότι έχει πολύ μεγαλύτερο δίκτυο και μεγαλύτερα μέσα για το οικιακό. Βρίσκω εταιρείες που κάνουν και για επαγγελματικό σκοπό συλλογή λαδιών. Δεν είναι τόσο δυνατοί και τόσο αξιόπιστες όμως στην διανομή και συλλογή στο οικιακό. Και έτσι δεν μπήκα στη διαδικασία να συζητήσω περαιτέρω, παρότι κάνει προσφορά, η οποία είναι και λιγότερο από αυτή την που έχουμε σήμερα στα χέρια μας,
αλλά και στους άλλους δήμους, επειδή έχουν συμβάσεις αντίστοιχες με κάδους και ανταποδοτικότητα, είμαστε στο ίδιο επίπεδο. Τώρα, σε ό,τι αφορά το επικοινωνιακό υλικό, ναι, είναι φυλάδια, είναι social media, είναι ενημέρωση πολιτών, είναι ομιλίες, είναι δράσεις, είναι αρκετές αυτές και γι' αυτό επιλέξαμε τη συγκεκριμένη. Δευτερολογία. Κύριος Βασιλόπουλος, δευτερολογία. Κάποιος άλλος για να δευτερολογήσει. Ναι, όταν θα ψηφίσετε, μου λέτε τι ακριβώς θέλετε να ακούσουμε. Κύριε Βασιλόπουλο. Κοιτάξτε, εγώ δεν θέλω να καθυστερήσει η διαδικασία, γιατί είμαι αρνητικός, πρέπει από την αρχή. Αυτό που θέλω να θέσω στο Δημοτικό Συμβούλιο και σε εσάς που το εισηγήσετε και αν το αποδεχτείτε, θεωρώ ότι θα μπορέσουμε να το ψηφίσουμε όλοι, είναι να δεσμευτεί η εταιρεία και εμείς απέναντί της για 2 χρόνια και όχι για 5, δεδομένου ότι η κάρτα που θα βάλει δεν είναι μια εγκατάσταση η οποία από το περιουσιακό της στοιχείο που είναι δεν χάνεται. Αν διακόψει από εμάς, θα πάρει τον κάδο και θα το πάει στην παλίνη, θα το δώσει στο διπλανό δίπλα. Δεν της δημιουργούμε ζημιά δηλαδή, εάν στα 2 χρόνια διακόψουμε, έτσι ώστε να μας δοθεί η δυνατότητα να εκτιμήσουμε κι εμείς την κίνηση που έχει αυτή η διαδικασία, να διαπραγματευτούμε μαζί με την εταιρεία ποιο θα έπρεπε να είναι ένα ανταποδοτικό, όντως διατηρεί καθαρούς τους κάδους. Δεν το γνωρίζουμε αυτή τη στιγμή, τους τρέχουν στα δικαστήρια και θα λέει είναι καθαρό και θα λέει είναι λιγότερο καθαρό από ό,τι περιμέναμε. Δεν το γνωρίζουμε. Άρα, γιατί δεν πάμε σε μια διετή σύμβαση και να τροποποιήσουμε τώρα στο Δημοτικό Συμβούλιο την 5ετία σε διετία, να έρθουν οι άνθρωποι να κάνουν την εγκατάσταση, να γίνει η ενημέρωση, να τρέξει 2 χρόνια, να δούμε πώς τρέχει. Και από τη στιγμή που τρέχει καλά, προφανώς με τους ίδιους συνεχίσει. Δεν θα πάμε στη διαδικασία να τους αλλάξουμε. Ούτε εκείνοι θα θέλουν, ούτε εμείς θα θέλουμε. Αυτό ευχαριστώ. Ναι, κύριε Δρίτση. Δεν διαφωνώ με τα λεγόμενά σας, όμως θα σας πω το εξής. Τα έχουμε ρωτήσει. Ξέρουμε. Τα έχουμε ρωτήσει και δήμους. Η συμφωνία αυτή είναι όπως το κάνουν άλλοι δήμοι ακριβώς. Γιατί το κριτήριο είναι η χαμηλή απόρριψη ελαίων από τους πολίτες. Είναι πάρα πολύ μικρή. Εγώ δεν έχω καμιά αντίρρηση να δω την εταιρεία. Όμως, σας λέω εκ των προτέρων, επειδή το έχουν δει, έτσι, και με την εταιρεία και με την που έχω ρωτήσει, γιατί συνεργάζομαι με αυτή την εταιρεία και εγώ επικοινωνώ στην εταιρεία που συνεργάζομαι για να μάθω αν είναι αξιόπιστα το λέτε, αν καθαρίζουν κτλ. Και τα μηνύματα που πήραν πάρα πολύ θετικά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα στο αυτό. Άλλωστε, δεν θα την επιλέγαμε κιόλας. Δεν είμαστε χαζοί να είμαστε μια εταιρεία που θα μας δημιουργήσει προβλήματα. Πάμε σε μια εταιρεία η οποία είναι πολύ πάνω από το μέσο όρο της αγοράς, ας πούμε έτσι. Αλλά και πάλι λέω, αν κάποιος έχει να μου προτείνει μια εταιρεία καλύτερη τη συγκεκριμένη, πολύ ευχαριστώ να κάνω τη συνάντηση. Ωραία, προχωράμε. Μου επιτρέπετε λίγο, συγγνώμη, εγώ δεν μιλάω πάρα πολύ, να κάνω μια ερώτηση. Γιώργο, μπορείτε και γίνεται, να δευτερολογήσω. Από τη στιγμή που... Εντάξει, άσο δεν είναι. Απλά δεν βρίσκω ισολογισμούς στην εταιρεία που σας παρασχολεί. Λες? Δεν βρίσκεται τους ισολογισμούς. Δεν βρίσκω ισολογισμούς 12 και 13, δεν ξέρω, υποθέτω μετά και 2 Γιώργος. Εγώ, για μένα, η εικόνα της επιχείρησης είναι, όταν βλέπω μια επιχείρηση, να δω τον τελευταίο ισολογισμό, να καταλάβω πάνω κάτω λίγο τι γίνεται με την επιχείρηση. Απλά αυτό δεν το βλέπω τώρα. Μπορεί να το έχει δίκιο, δεν συζητήσω τίποτα. Αν μου επιτρέπετε μια μικρή παρέμβαση. Προχωράμε σε αυτό που προχωρήσει η ψήφιση. Να βοηθήσω λίγο, γιατί νομίζω ότι θα τονίσω το θέμα λίγο διαφορετικά. Σε περίπτωση που δεν έχουμε αυτούς, αν μου επιτρέπετε να πω κάτι, που αφορά την πολιτική προστασία, και αυτό θέλω να μιλήσω. Αν μου επιτρέπετε, επειδή καλό είναι όλο αυτό με τις εταιρείες, αλλά το θέμα είναι να δούμε και τους πολίτες λίγο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο ο πολίτης να βάλει σε ένα μπουκαλάκι το λαδάκι από την φριτέζα, το τηγάνι και
και να το πάει εκεί που είναι να το πάει. Το πιο σύνηθες είναι να το πετάξει στο χωράφι δίπλα. Και αυτό να γίνει μια έφρεπτη μάζα για να πάρει φωτιά και να έχουμε κάποιο θέμα. Νομίζω ότι το να τοποθετήσουμε κάποιους κάδους, ακόμα και κάποιους σε εισαγωγικά, χωρίς να ξέρω αυτό που κάνει ο Γιώργος, είναι προς όφελός μας και προς τη σωστή κατεύθυνση να εκπαιδεύσουμε τους πολίτες να μην πετάει το οτιδήποτε οπουδήποτε. Αυτό θα ήθελα να πω μόνο. Ότι αν δεν πάει σε αυτούς τους κάδους, θα πάει ανεξέλεγκτα στον δρόμο όπως πηγαίνει τώρα. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Ζαχαρόπουλο. Κύριε Βασιλόπουλο, Κύριε Παπαδόπουλο. ναι. Συντάρα. Ναι, όπως εσύ. Ναι, ναι, αυτό δεν το κάνω. Δηλαδή, Νικολόπουλος. Μακρύ. Ναι. Αυτή τη φορά. Πες και να βγάλεις τώρα για να σε ξαναδουλεύει. Στομάς. Ντελή. Ανθρωπονανθρωπιάδες Κούφος. Λουβίτσας. Διαγγελάκης. Αποστολάκης. Λίγκης. Βουνιάς. Ζαφυρόπουλος. Μουρνούς. Κάρλος Ενθουσιάζει. Αραπηλής. Κατσουλάκης. Εγώ ναι. Αν σας ενθουσιάζει. Ευαγγέλου. Όχι. Τερζοπούλου. Θα το πάμε για πενταετία. Πενταετία δεν άλλαξε, όπως είναι. Εντάξει, ας το δούμε. Παρότι εγώ πιστεύω ότι θα μπορούσε να γίνει μια εκδήλωση ενδιαφέροντος, απλά, και να έρθουν και να μας υποβάλουν τεχνικά ο καθένας τι μπορεί να κάνει. Και επειδή έχω την άποψη ότι την ανακύκλωση θα πρέπει να τη χειρίζεται ο Δήμος κανονικά και να έρχονται τα έσοδα στο Δήμο. Καταλαβαίνετε, δηλαδή να διαχειρίζεται, να κάνει τη διαχείριση ο Δήμος, να κάνει τη διαχείριση ο Δήμος και να τα πουλάει ο Δήμος στις εταιρείες αυτές. Εν πάση περιπτώσει, για να μην καθυστερήσει αυτό που είναι ένα σοβαρό θέμα, θεωρώ, θα ψηφίσω υπέρ. Άρα, ένα κατά, Έκτο, λήψη απόφαση περί έγκρισης ένταξης κινητής μονάδας στο κέντρο κενότητας, τροποποίησης τεχνικού δελτίου πράξης και εσωτερικού κανονισμού λειτουργίας του κέντρου κοινότητας Δήμου Ραφίνας και Κερμίου. Το έχουμε διαβάσει. Η εισήγηση σας έχει σταλεί, το έχετε διαβάσει, θεωρώ. Πείτε μας, υπάρχει κάτι που χρειάζεστε, κάποια διευκρίνηση, κάποια ερώτηση, κάποια τοποθέτηση. Από εμάς όχι. Θέλετε κάτι. Συνάδελφοι, ακούτε όλοι. Άρα πάρα πολύ ωραία. Προχωράμε σε ψήφιση. Να πω και εξητάω ότι και αυτό είναι σε εικόνα. Δεν το έλεγα μόνο για τον πίεση. Δηλαδή, λοιπόν, Παπαδοπούλου. Ναι. Συντάρας. Μάλλον, διαφωνεί, είμαστε 20 ακόμα. Διαφωνεί κάποιος. Κύριε Παπαγγέλη, είναι εκτός. Από εμάς όχι δεν διαφωνεί και ο κύριος Αραπηλής. Και ο κύριος Αραπηλής συμφωνεί. Πρέπει να ψηφίσει ο κύριος Ευαγγέλου, να πω ότι τώρα με το κοινωνικό λειτουργότη τους, αυτές που υπήρχαν στο κέντρο κοινότητας, θα έχουμε και ψυχολογική υποστήριξη και κάποιες ομιλίες σχετικές με ανάταση ψυχισμού και καλής διάθεσης. Μας χρειάζεται εδώ να έρθετε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ναι, Κυρία Πρόεδρε, εγώ θα αποκαλέσω λίγο δεν έχετε τον κύριο Σαββαγγέλη, οπότε βάζουμε απόντα και προχωράμε. Εντάξει, τώρα δεν έχει. Έβδομο θέμα. Λήψη απόφαση περί τροποποίηση σύμβαση εργασία του Κοινωνικού Δικαίου αορίστου χρόνου σύμφωνα με τι διατάξει του άρθρου 8 του νόμου 4368 του 2016. Η εισήγησή σα εγγένει αφορά τον υπάλληλο κύριο Παπαδόπουλο, ο οποίο από τετράωρο θα να γίνει κάο. Ερωτήσει. Εμείς συμφωνούμε να γίνει. Πολύ ωραία. Και εμεί να γίνει. Θέλουμε. Λοιπόν, κύριε Παπαδοπούλου. Ναι. Ένα θα πάρεις. Τι? Αν διαφωνεί κανένα. Ναι, αλλά είναι πολύ διαφωνικό. Το προηγούμενο ήταν ομόφωνα, συγγνώμη που. Ναι, ομόφωνα. Ο κύριος Ευαγγέλου, επειδή ήρθε τώρα, είπε.
Λαμπύρη. Όχι, να ψηφίσετε θετικά αυτό. Είναι Λαμπύρη. Ναι, ναι. Ναι. Νικολόπουλο. Ναι. Μακρύ. Ψωμάς. Δελή. Σκούφος. Λουβίτσας. Διαγελάκης. Αποστολάκης. Λίγου. Μπουνιάς. Ζαφυρόπουλος. Έφυγε. Μπουρνούς. Ναι. Αρκυλής. Αποχώρησε. Έφυγε. Κατσουλάκης εδώ. Ναι. Εγώ ναι. Αλιφαντής. Ευαγγέλου. Ναι, και στις τετράωρες καθαρίστριες να γίνουν 8 ώρες. Αυτό είναι άλλο θέμα. Αυτό είναι το μικρόφωνο το 15%. Ναι. Και η κυρία Τελογλή. Ναι. Άρα 16 είμαστε πλέον. Άρα είναι 17. Δεν θα το βάλουμε να ψηφίσει, αφού μπήκε μέσα. Αφού τελείωσε. Δεν το βάλαμε. Δεν το βάλαμε. Δεν το αναπάστε. Συγγνώμη, Το 6 δεν το Προηγούμενος. Α, εγώ είμαι στο 7. Τώρα στο 7 τι κάνετε. Βάλατε και το 2 ή βάλατε μόνο τον 1. Ο κύριος Βαγγέλου τον έβαλε που ψήφισε, ήταν εδώ. Ο κύριος Ψωμάς έχει το 10. Κύριε Ψωμά, επειδή δεν έχω μπει στο 8ο θέμα, θα ψηφίσετε για το άτομο. Μάλιστα. Συμφωνώ. Ωραία. Καταγράψτε το παρακαλώ. Ευχαριστώ. Κάτι έπαθε το μικρόφωνο σας. Ναι, συμφωνώ. Το δικό σου. Κατερίνα, γράφει. Γράφει. Κάτι δεν έχω. Εντάξει. Εγώ το άκουσα. Δεν ακούσες ο χώρος από πίσω. 8. Λήψη απόφασης περιέχισης της απόφασης της Δημοτικής Επιτροπής που αφορά την έκθεση κατάστασης εσόδων-εξόδων του Δήμου Αθήνας Πικερμείου, 4η Τριμήνου 2023. Οι εισηγήσεις σας έχουν έρθει, τυπική διαδικασία, βλέπουμε όλοι. Αν υπάρχουν ερωτήσεις, τοποθετήσεις, Τα πολλά έσοδα που είχαμε. προχωράμε σε ψήφιση. Λοιπόν, είμαστε 17. Εγώ δεν διαφωνώ. Δεν ξέρω κύριε Μπουρνούς. Τερζοπούλου. Κατά. Κατά. Κύριος Βαγγέλου. Κατά. Άρα 15 υπέρ, 2 κατά. Σας ευχαριστώ και προχωράω στο ένατο θέμα. Λήψη απόφασης περί έκκλησης κατάστασης εσόδων-εξόδων του κατηργημένου ΝΙΠΙ ΔΕΛΤΑ Δημοτικός Οργανισμός Πολιτισμού, Αθλητισμού, Περιβάλλοντος, ΔΟΠΑ, Δήμου Αθήνας Πικερμείου, 4η Τριμήνου 2023. Το ίδιο, τυπική διαδικασία, ερωτήσεις, τοποθετήσεις, προχωράμε σε ψήφιση. Είναι η ίδια θέση σας. Το ίδιο. Ναι. Άρα 15 υπέρ, 2 κατά. Μπορεί να Υπάρχει χτίσουμε κάποιος μια άλλος? πισίνα, Μανουέλα, μεγάλη. 50-100 μέτρα. Δεν είναι κάποιος άλλος. Να έχουμε μια μεγάλη πισίνα. Πολύ πάνω. Άρα και ο κύριος Στούχος είναι κατά. 3 κατά. 14 υπέρ. Ωραία, προχωράω στο 10ο θέμα. Λήψη απόφαση περί έγκρισης κατάστασης εισόδων-εξόδων του κατηγημένου ΝΙΠΙΔΕΛΤΑ Κοινωνικής Μέρημνας και Προσωπικής Αγωγής Δήμου Αθήνας Πικερμείου, 4η Τριμήνου 2023, τον Φίλιππο Καγωνίδη. Ερωτήσεις, τοποθετήσεις, προχωράμε στη ψήφιση. Μπορώ να ρωτήσω, γιατί δεν έχω καταλάβει. Με τις συγκρότησεις της Επιτροπής, ποια είναι η Επιτροπή, δεν πρέπει να στήσουμε. Δεν ξέρω. Άλλο θέμα. Είναι αυτή η περίμενε. Τώρα είμαστε για το Βεβουνίδη. Συγγνώμη, είμαστε στο 10. Συγγνώμη, είμαστε Θα στο σε 10. πούμε για το Βεβουνίδη. Περίμενε. Επειδή κλείνουν κανονικά, δεν είναι. Προχωράμε στη ψήφιση.
Να ρωτήσουμε τον ίδιο τρόπο. Υπάρχει κάποιος που διαφωνεί? Ο κ. Ευαγγέλου και η κ. Πεζοπούλου. Ωραία. Άρα 15 υπέρ, 2 κατά. Προχωράω στο 11ο θέμα. Λήψη απόφαση περί συγκρότηση επιτροπή για την άσκηση αρμοδιοτήτων του καθηγημένου ΝΙΠΔ Δημοτικό Οργανισμό Πολιτισμού, Αθλητισμού, Περιβάλλοντος με διακριτικό τίτλο των ΠΑΤ σχετικών με θέματα πολιτισμού. Κυρία Δηματή. Ναι. Επειδή θα μεταφέρουμε και τον κανονισμό γύρω από αυτά τα θέματα, χρειάζονται επιτροπές που θα διαχειρίζονται, δεν μπορεί μόνο στο κάθε δήμαρχος. Άρα θα σας φέρουμε τις επιτροπές και μετά θα έρθει ο κανονισμός. Θα το φέρουμε μετά τη Δημοτική Επιτροπή, δηλαδή θα γίνει μια σειρά βημάτων και κινήσεων. Να διαβάσω μαζί, επειδή τώρα εδώ. Αρχικά μαζί με την Αντιδήμαρχο Πολιτισμού, την κυρία Λαμπύρη, είδαμε κάποιους ανθρώπους εδώ που ασχολούνται με την τέχνη, τον πολιτισμό και όχι μόνο. Και λέμε ότι πρόεδρος στην Επιτροπή Πολιτισμού θα είναι ο κύριος Στομάνος Μαυρογόνατος, και είναι στούτιος, η κυρία Σαρικώστα Ειρήνη, η κυρία Πατσιάδου Δαρισταλιά, η κυρία Αποστολάκη Μαρία, ο κύριος Λαζαρής Αντώνης, η κυρία Κοτσομίτη Σπυριδούλα, η κυρία Μπενάτση Λαμπρινή, η κυρία Καρατζά Χριστίνα και η κυρία Παπαγεωργίου Νομελνή. Αναπληρωτές, είναι 9μελής η Επιτροπή. Είναι 9μελής αυτή η Επιτροπή, για να δουλεύετε. Ένα και κόσμο. Θα έχουν και τους αναπληρωματικούς ένα θέμα. Ο κύριος Μαζάνης Κωνσταντίνος, η κυρία Σταύρου Τίτα, η κυρία Λίδου Κατερίνη, ο κύριος Ζουσιανίδης Σιμεών, η κυρία Μητσιάλη Ζαφυρούλα, ο κύριος Καρέας Δημήτριος, ο κύριος Υψάς Δημήτριος, η κυρία Κάρφογλου Αναστασία και η κυρία Αναστασιάδου Τατιάνα. Τα διάβασα από εδώ ψηλά για το μικρόφωνο μου. Πολύ ωραία. Προχωράμε ερώτηση. Είναι όλοι οι καλλιτέχνες έχουν καλλιτεχνικά ονόματα. Ας πούμε, η Κοτσομίτης Φιλουμίνα είναι Λου, προστιλού. Και πολλοί άλλοι. Ωραία. Βλέπω ότι ο απορρότης είναι ο κύριος Φέρη και ο κύριος Μπουρνούς. Ερωτήσεις κάτι? Κύριε Μπουρνούς, σας ακούω. Καταρχάς να διευκρινίσω ότι δεν διαφωνώ με τη σύσταση επιτροπών. Θέλω όμως, αν κατάλαβα καλά, η σύσταση που προτείνεται εδράζεται στον κανονισμό λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου που προβλέπει σύσταση επιτροπών, ή το έχω καταλάβει λάθος? Όχι, εδώ θα σας διαβάσουν, ίσως έπρεπε να πούμε και αυτή τη μικρή σύγχυση. Είναι το νομικό πλαίσιο. Από πού το διαβάζετε αυτό? Από την εισήγηση. Δεν σας έχει σταλεί. Ενώ πού εδράζεται η πρόταση, δηλαδή. Ναι. Λοιπόν, λέει, το Δημοτικό Συμβούλιο με απόφαση του δίνεται να συστήνει επιτροπές για τη βέλτιστη διαχείριση των θεμάτων και την εύρυθμη άσκηση των αρμοδιοτήτων των καταργούμενων νομικών προσώπων σύμφωνα με το άρθρο 30, την παράγραφο 1 του νόμου 5056 του 23 και την εγκύκλιο 13-17, 109-105 κάθετα, 19 το δεκάτου του 23. Και λέει τώρα, σε επιτροπές αυτές, τις οποίες δύναται να συμμετέχουν και μη αιρετά μέλη, δημότες ή κάτοικοι, ως πρόεδρος ορίζεται δημοτικός σύμβουλος ή πρόσωπο εγνωσμένου κύρους με συναφή με το αντικείμενο της Επιτροπής Εταιρεία. Αυτά. Και συνεχίζει ότι τα μέλη είναι ως δεν θα κάναμε μόνοι μας μια επιτροπή. Όχι, υπάρχει και επιτροπή του Δημοτικού Συμβουλίου. Επίσης, όταν πήγα στον κύριο Λιβάνιο, ενημέρωσε ότι μέχρι τέλος του καλοκαιριού, μέχρι δηλαδή 1-2 Ιουλίου, θα έρθουν πολλές επεξηγηματικές εγκύκλοι γύρω από τον καινούριο νόμο των 50-56. Για τις σχολικές επιτροπές, υπάρχουν κάποιες άλλες απορίες με το νέο ΟΗ κλπ. Κάποια άλλη ερώτηση, τοποθέτηση, χρειάζεστε κάτι, όχι, προχωράμε σε ψήφιση. Κύριε Βασιλόπουλε, σημειώσω για την κυρία Σιμάρα. Λοιπόν, Αγραπούλη. Ναι. Πρώτα διαφωνεί κανείς. Αν διαφωνεί κανείς. Είμαστε 17 στην αίθουσα, η κυρία Πιζάρο δεν ψηφίζει αυτό. Λογικά πρέπει να ψηφίζει γιατί. Μισό λεπτό. Ίσως τον κανονισμό μετά. Γιατί αφορά και σημεία
Όχι, δεν είναι. Το Πανελληνίου, εντάξει. Να ψηφίσει, αλλά όχι κάτι. Δεν ψηφίσει. Συγγνώμη, διαδικαστικό. Επειδή αναφέρθηκαν τα ονόματα των μελών της Επιτροπής, δεν ήταν μέσα στην εισήγηση. Η ψήφος έχει όχι μόνο την έγκριση και στη δημιουργία της Επιτροπής, αλλά και τη συγκεκριμένη, η οποία δεν ήταν στην εισήγηση. Ναι, γίνεται βάση της νομοθεσίας αυτής. Απλά δεν ήταν μέσα στην εισήγηση τα ονόματα. Δεν τα γράψαμε. Συγγνώμη, τα πρόσωπα, αν κάνετε η εισήγηση, να μην στη διάρκεια. Όλο το εκπροσωπώ και τώρα τα πρόσωπα στο Πρέπει να ορίσαμε τα μέλη έχουν οριστεί και θα πρέπει με την έγκριση ή μη έγκριση να αποδεχτούμε και τα μέλη αυτά που προτείνονται. Είναι άνθρωποι, σας είπα, τις τέχνες εδώ που ζουν στην περιοχή. Παρόν, δεν δόθηκε ευκαιρία. Είναι επιλογές της πλειοψηφίας όλα τα. Δεν τους συζητήσαμε καν. Ωραία. Παρόν, λοιπόν. Είναι πολύ γνωστές. Δεν ξέρω, δεν τους ξέρω όλους. Απλά αυτό δεν μπορούσε να υπάρχει μια διαβούλευση με όλα τα μέλη, μήπως έχουν κάποιον να προτείνουν επίσης. Αυτό. Για επόμενη. Σας ευχαριστώ και προχωράω στο 12ο θέμα. Λήψη απόφαση περί συγκρότησης Επιτροπής για την άσκηση αρμοδιοτήτων του κατηργημένου ΝΙΠΕ ΔΕΛΤΑ Δημοτικός Οργανισμός Πολιτισμού, Αθλητισμού, Περιβάλλοντος με διακριτικό τίτλο ΔΟΠΑ σχετικών με θέματα αθλητισμού. Ο κ. Γεγγελάκης θα συζητάμε τηλεφωνικό σήμερα και δεν προλάβαμε να έρθει. Είναι το ίδιο νομοθεσία. Θα το διαβάσει σήμερα. Ωραία. Είναι η ίδια νομοθεσία. Θα το διαβάσετε εσείς. Λοιπόν, ισχύει η ίδια νομοθεσία, λέει τα ίδια άρθρα και τα άτομα τα οποία προτείνονται είναι πρόεδρος, ο κ. Γεγγελάκης Μάριος, τακτικό μέλος, Αθηναϊκός Καράλαβος, τακτικό μέλος, Μπρετζάκης Ελευθέριος, Ζουγανέλης Κωνσταντίνος, Μαρακουδάκης Τηλιανός, Βουρδέρης Παναγιώτης, Πικουλίδης Απόστολος του Αθανασίου, Ρακούλης Χαράλαβος και Μυτιληναίος Χρήστος. Με αναπληρωματικούς τους τον κύριο Κόρακα Δημήτριο, τους κυρίους Κόρακα Δημήτριο, Μαλάκη Αθανάσιο, Μπουρνιά Βασίλειο, Βιτσαρόπουλο Γεώργιο, Μόκα Κωνσταντίνο, Γιαλαράκη Απόστολο, Ζαφυράκη Αναστάσιο, Μικαηλίδη Γεώργιο και Στεφανίδη Άγγελο. Είδατε, για να είναι ποδόσφαιρο, επιτοπλίστων που ενδιαφέρεται ο αντιδήμαρχος, όλα αγόρια βλέπω. Να το προσέξεις αυτό, Μάρια. Δεν θα το ψηφίσω. Ερωτήσεις, τοποθετήσεις, προχωράμε σε ψήφιση. Λοιπόν, είναι αντίστοιχο θέμα. Να θεωρείτε ότι ο κ. Ευαγγέλου είναι παρόν. Για το υπόλοιποι ακριβώς. Ωραία, άρα κατά πλειοψηφία 16 υπέρ. Να ενημερώσω το Σώμα ότι η επόμενη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου θα είναι 21 Μαρτίου και ώρα 7.30 και να κλείσω τη λήξη της συνεδρίασης.